Αξιότιμοι κύριε Υπουργέ Αθλητισμού, κύριε Υπουργέ Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής, κύριε Πρόεδρε της Κυπριακής Αρχής Αντι-Ντόπινγκ, πρόεδροι και εκπρόσωποι αθλητικών ομοσπονδιών και λιγκών, πρόεδροι των συμμετασχόντων στους Ολυμπιακούς Αγώνες, εκπρόσωποι αθλητικών φορέων, αγαπητοί αθλητές, συνάδελφοι δημοσιογράφοι, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στην ημερίδα 3 χρόνια Εθνικός Οργανισμός Καταπολέμησης Ντόπινγκ, παρελθόν, παρόν και μέλλον. 3 χρόνια με καθοριστική εξέλιξη και σημασία για την πορεία όχι μόνο της καταπολέμησης αυτής της μεγάλης μάστιγας του ντόπινγκ, αλλά 3 χρόνια πολύ σημαντικά για ολόκληρο το οικοδόμημα του ελληνικού αθλητισμού. 3 χρόνια που συμπληρώνονται φέτος, το 2024, μια Ολυμπιακή χρονιά, με 2 κορυφαίες στιγμές στην ιστορία του αντι-ντόπινγκ στην Ελλάδα, την παγκόσμια αναγνώριση για τον εθνικό μας οργανισμό, με τη βράβευσή του στο ετήσιο συμπόσιο του WADA, του Παγκόσμιου Οργανισμού, στη Λοζάνη και φυσικά με την πολύ θετική ολοκλήρωση της αξιολόγησης από το Συμβούλιο της Ευρώπης. Η σημερινή μερίδα είναι χωρισμένη σε 2 ενότητες. Η πρώτη είναι οι χαιρετισμοί των εκλεκτών μας καλεσμένων που μας τιμούν με την παρουσία τους και έχουν όλοι συμβάλει με το δικό τους τρόπο σε αυτή την επιτυχία, και αμέσως μετά οι εισηγητές μας, το επιστημονικό προσωπικό, οι άνθρωποι που καθημερινά δίνουν τη μάχη για την καταπολέμηση του ντόπινγκ, θα μιλήσουν για το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον του αντι-ντόπινγκ στην Ελλάδα και φυσικά τα προγράμματα του οργανισμού μας. Θα ήθελα να καλέσω για τον πρώτο χαιρετισμό, για τον καλωσόρισμα. Μάλιστα, κύριε Υπουργέ. Τον διοικητή μας, τον ιατροδικαστή, τον Δ. Γρηγόρη Λέων, για να καλωσορίσει την ημερίδα. Καλημέρα σας και από μένα και σας ευχαριστώ ειλικρινά από τα βάθη της καρδιάς μας, εκ μέρους όλου του προσωπικού του ΕΟΚΑΝ, όλων των ανθρώπων που δουλεύουμε αγώγιστα εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπως ξέρετε, 3 χρόνια πλέον. Πρέπει να σας πω ότι πραγματικά έχουμε φέρει ένα σημαντικό έργο και η σημερινή ημερίδα έχει ακριβώς αυτό το σκοπό, να παρουσιάσουμε αυτό που στους 4 τοίχους του ΕΟΚΑΝ κάναμε όλα αυτά τα 3 χρόνια και το οποίο το έχουν μάθει και μας έχουν τιμήσει γι' αυτό Ευρωπαϊκή Επιτροπή, Παγκόσμιος Οργανισμός Αντι-Ντόπινγκ. Νομίζω ότι ήρθε ο καιρός επιτέλους και η Ελλάδα να μάθει σιγά σιγά ότι έχει ένα οργανισμό που είναι στην καρδιά του αθλητισμού, για τον οποίο πρέπει να είναι περήφανος. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για την παρουσία του σήμερα, φυσικά τον Υπουργό Αθλητισμού πρώτα απ' όλα, ο οποίος μας στηρίζει από την πρώτη μέρα της ανάληψης των καθηκόντων του σε αυτή την προσπάθεια. Επίσης, τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και ετέως Υφυπουργό Αθλητισμού, με τον οποίο ξεκινήσαμε τη δύσκολη πορεία του ΕΟΚΑΝ στα δύσκολα χρόνια. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο της Ολυμπιακής Επιτροπής, τον κύριο Καπράλο, με τον οποίο πραγματικά περάσαμε πολλές στιγμές, τις οποίες θα σας πω μετά στην κυρίως ομιλία μου, τον κύριο Καπελάκη, τον Πρόεδρο της Παραολυμπιακής Επιτροπής, τον Πρόεδρο της Εθνικής Αρχής Αντι-Ντόπινγκ της Κύπρου και καλό φίλο, τον κύριο Πέτρου, ο οποίος μας στήριξε στα δύσκολα. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς, τον κόσμο του αθλητισμού που βρίσκεστε σήμερα εδώ, και να καλέσω αρχικά στο βήμα, γιατί θα με ακούσετε και άλλη στιγμή, τον Πρόεδρο της Ολυμπιακής Επιτροπής, τον κύριο Σπύρο Καπράλο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα σας. Περίμενα ότι θα μιλήσω μετά τον Υπουργό, αλλά ξέρω. Καταρχάς, είναι μεγάλη χαρά που είμαστε όλοι εδώ πέρα σήμερα. Έχουμε τον Υπουργό Αθλητισμού, τον κύριο Βρούτσι, έχουμε τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, αλλά είναι ο πρώην Υπουργός Αθλητισμού, ο κύριος Αυγενάκης, που είχε ξεκινήσει το μεγάλο έργο του ΕΟΚΑΝ, τον Πρόεδρο του ΕΟΚΑΝ, αλλά και τον Πρόεδρο του αντίστοιχου οργανισμού στην Κύπρο, που είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε τον Πρόεδρο της Παραολυμπιακής Επιτροπής, που δείχνει μαζί Ολυμπιακή και Παραολυμπιακή Επιτροπή, πηγαίνουμε μαζί. Την Πρόεδρο
τους συλλόγους συμμετασχόντων στους Ολυμπιακούς Αγώνες, την κυρία Κοζομπόλη, η οποία είναι και μέλος της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής. Έχουμε μέλη της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής εδώ πέρα και εκλεκτούς ανθρώπους του αθλητισμού. Δείχνει ότι όλοι είμαστε μαζί, ενωμένοι, για να προσπαθήσουμε να καταπολεμήσουμε τη μεγάλη μάστιγα του αθλητισμού που λέγεται ντόπινγκ. Από την πρώτη στιγμή που ανέλαβα πρόεδρος της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, βασικός στόχος ήταν και μία από τις προτεραιότητες πώς θα καταπολεμήσουμε το ντόπινγκ, τουλάχιστον στον υψηλό αθλητισμό στη χώρα μας. Έχοντας περάσει τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου στις πισίνες, τότε υπήρχε ένα μεγάλο φαινόμενο. Ήταν οι κολυμβήτριες της Ανατολικής Γερμανίας που κέρδιζαν τα πάντα, σάρωναν τα παγκόσμια ρεκόρ και βεβαίως αργότερα μάθαμε για τους κινδύνους για την υγεία των αθλητών από τις απαγορευμένες ουσίες που έπαιρναν. Η χρήση απαγορευμένων ουσιών και αναβολικών ισοπεδώνει κάθε έννοια ευγενούς άμυλας, εφαγωνίζεστε και τίμιο ανταγωνισμού, δηλαδή καταστρέφοντας όλες τις ολυμπιακές αξίες που πρεσβεύει ο αθλητισμός. Το δυσάρεστο είναι ότι παρά τις συντονισμένες προσπάθειες που γίνονται τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, οι απαγορευμένες ουσίες και οι άνθρωποι που τις διακινούν θυμίζουν λερναία ύδρα, καθώς παρότι κόβεται το ένα κεφάλι, αυτομάτως ξεφυτρώνουν περισσότερα. Ο κλέφτης είναι δυστυχώς πιο μπροστά από τους αστυνόμους. Ωστόσο, θέλω να τονίσω ότι εχθρός μας δεν είναι οι αθλητές. Αυτοί βρίσκονται στην άλλη πλευρά. Είναι τα θύματα. Ο πραγματικός αντίπαλος, κατά πρώτο λόγο, είναι τα τεράστια οικονομικά συμφέροντα, η παραγωγή και οι διακινητές απαγορευμένων ουσιών που θησαυρίζουν από τη διάδοση της χρήσης των απαγορευμένων ουσιών. Και κατά δεύτερο λόγο, οι γιατροί, οι προπονητές και ακόμα χειρότερα, οι ίδιοι οι γονείς που συμμετέχουν στον αμαρτωλό κύκλο και ευελπιστούν σε οικονομικά και άλλα ωφέλη από μια πρόσκαιρη επιτυχία, παραγνωρίζοντας το κακό που γίνεται στην υγεία των αθλητών και των παιδιών τους. Η απάντηση σε όλα αυτά είναι, κατά τη γνώμη μου, η συλλογική δράση και η συνεργασία όλων των φορέων που αγαπάμε τον αθλητισμό και θέλουμε να τον δούμε να αμήνεται σε όλες αυτές τις παθογένειες των ουσιών. Μόνο με κοινές προσπάθειες, πρόληψη, μπορούμε να πετύχουμε σημαντική νίκη κατά του ντόπινγκ και να προστατεύσουμε τους αθλητές και τις αθλήτριές μας, κρατώντας τους μακριά από το φαύλο κύκλο του ντόπινγκ. Οι κοινές αυτές δράσεις πρέπει να έχουν αφετηρία την καλύτερη ενημέρωση της αθλούμενης νεολαίας για τις ολέθριες επιπτώσεις που έχει η χρήση των απαγορευμένων ουσιών, καθώς και την καλλιέργεια, τη διάδοση και την προώθηση των Ολυμπιακών αξιών στα νέα παιδιά. Το εφαγωνίζεστε, η ευγενής άμυλα, η αριστεία και η αναγνώριση της αξίας του αντιπάλου πρέπει να μεταφερθούν στα παιδιά από μικρή ηλικία, από τα σχολεία, ώστε να αντιληφθούν τη σημασία τους. Αυτός είναι ο λόγος που η σημερινή ημερίδα είναι ιδιαίτερα σημαντική, κύριε διοικητά του ΟΚΑΝ, αγαπητέ Γρηγόρη Λέων, και θέλω να ξέρεις ότι η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή ήταν, είναι και θα είναι πάντα στο πλευρό σας για κάθε προσπάθεια για την καταπολέμηση της χρήσης απαγορευμένων ουσιών. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να έρθει στο βήμα ο πρόεδρος της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής, ο κύριος Γιώργος Καπελάκης, να καλωσορίσουμε και την Αντιπεριφερειάρχη Παιδείας, την κυρία Στιμπρέ Ζεράκου, και να καλωσορίσουμε και τους προέδρους και εκπροσώπους των Διοικητικών Συμβουλίων των Εθνικών Αθλητικών Κέντρων, γιατί εκεί προπονούνται, αγωνίζονται, ελπίζουν και φυσικά μεγαλουργούν οι αθλητές μας, οι πρωταγωνιστές του αθλητισμού, και τους ευχαριστούμε πολύ. Ένα μικρόφωνο ασύρματο. Δίνετε. Θα ήθελα να σας καλημερίσω και εγώ από τη μεριά μου. Κύριε Πρόεδρε του ΕΟΚΑΝ, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κύριε Υπουργοί, αγαπητέ συνάδελφε, κύριε Καπράλο, εκλεκτοί καλεσμένοι, αθλητές. Η αλήθεια είναι ότι όλοι εμείς που ήμασταν χρόνια στον αθλητισμό και ιδιαίτερα τα προηγούμενα χρόνια, το θέμα
του ντόπινγκ ήταν έτσι λίγο ταμπού. Δεν συζητιόταν πολύ. Ή ήταν κάτι το οποίο όταν, ας πούμε, ήρθαν για έλεγχο. Ήρθαν πάλι για έλεγχο. Αυτό που μπορώ να θυμηθώ εγώ από τα αθλητικά μου χρόνια ήταν ότι δυστυχώς δεν υπήρχε ενημέρωση, δεν υπήρχε σωστή ενημέρωση. Καταρχάς για εμάς τους αθλητές. Και αυτό δημιουργούσε ένα μύθο και μια παρερμηνία του ουσιαστικού ρόλου που είχε ο έλεγχος του ντόπινγκ. Ήταν για να μας προστατεύσει, που δυστυχώς εμείς τότε δύσκολα μπορούσαμε να καταλάβουμε τη σωστή του διάσταση. Σίγουρα τα χρόνια πέρασαν, έχει εξελιχθεί πάρα πολύ όλη η διαδικασία. Η αλήθεια είναι ότι σαν χώρα είχαμε σκαμπανεβάσματα. Φτάσαμε σε σημείο να ξέρουμε περίπου πότε θα ελεγχθούμε και αυτό δυστυχώς δεν ήταν καλό. Και έχουμε φτάσει, όπως προείπε και ο συναδελφός μου, ο κύριος Καπράλος, αλλά και ο πρόεδρος του ΕΟΚΑΝ, τα τελευταία 3 χρόνια ουσιαστικά, πραγματικά κάτι έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει και το ζήσαμε και εμείς στην Παραολυμπιακή Επιτροπή, με τα άπειρα τηλέφωνα που δεχόμουν από αθλητές. Ήρθαν, ξαναήρθαν. Τι συμβαίνει, τι γίνεται. Εγώ αυτό που θέλω να πω από τη μεριά μας, σαν Ελληνική Παραολυμπιακή Επιτροπή, έχουμε κάνει μια μεγάλη προσπάθεια. Καταρχήν να ενημερώσουμε τους αθλητές μας τι πρέπει να κάνουν, τι πρέπει να γνωρίζουν, ποιες είναι οι ευθύνες τους. Νιώθω ότι πρέπει να κάνουμε κι άλλα. Πιστεύω το επόμενο διάστημα θα έρθουμε σε μια συνεννόηση, κύριε Πρόεδρε του ΕΟΚΑΝ, διότι η ενημέρωση, καταρχήν στους αθλητές, είναι πολύ σημαντική το να ξέρουν πώς θα αντιμετωπίσουν μία κατάσταση η οποία θα έχει σχέση με το ντόπινγκ. Είτε κάνοντάς τους κάποια πρόταση για να εμπλακούν σε αυτή τη διαδικασία, είτε αντιληφθούν κάτι το οποίο δεν τους αρέσει και γενικότερα να καταλάβουν ότι ο ΕΟΚΑΝ είναι ένας σύμμαχός τους στην πορεία τους στην αθλητική. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το αντιληφθούν. Και πιστεύω ότι έχοντας αυτή τη γνώση, δικαιολογίες δεν θα υπάρχουν. Δεν μπορούμε να μπούμε σε κανένα στο μυαλό, ούτε στους αθλητές, ούτε στους προπονητές. Μπορούμε όμως να τους έχουμε δώσει τη γνώση το τι μπορούν να αποτρέψουν, πώς μπορούν να συμπεριφερθούν και ποιες θα είναι και οι συνέπειες μετά. Και αυτό πρέπει να το ξέρουν. Δυστυχώς, με ελαφριά την καρδιά κάποιοι εμπλέκονται σε αυτή τη διαδικασία και μετά προσπαθούν να σώσουν αυτά που δεν σώζονται. Γι' αυτό, όπως έλεγα πάντα, ο καθένας μας έχει την ευθύνη των πράξεών του. Και οι αθλητές πρέπει να αντιληφθούν ότι όποια ενέργεια και αν κάνουν, η οποία είναι αντίθετη με το σωστό τρόπο αθλητισμού, θα έχουν και συνέπειες. Χαίρομαι που ο ΕΟΚΑΝ και με τη βράβευσή του και με την όλη του λειτουργία θα μας βοηθήσει όλους εμάς να κάνουμε καλύτερα την δουλειά μας. Και θα κλείσω με μία ευχή. Μακάρι το επόμενο διάστημα να μην παρουσιαστεί κανένα ντόπινγκ, κανένα θετικό δείγμα στη χώρα μας με ντόπινγκ.
και να έχουμε πολλές επιτυχίες στους Παραολυμπιακούς και Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι. Ευχαριστώ. Υπέροχη ευχή του κυρίου Καπελάκη. 3 χρόνια Εθνικός Οργανισμός Καταπολέμησης Ντόπινγκ. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον νυν Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, Υφυπουργό Αθλητισμού, στο ξεκίνημα του οργανισμού, σε αυτή την πορεία που έχει διανύσει, τον κύριο Λευτέρη Αυγενάκη. Κύριε Αυγενάκη, παρακαλώ. Καλημέρα σε όλους, σε όλες. Αγαπητέ φίλε Γιάννη, αγαπητέ Πρόεδρε της Ολυμπιακής και της Παραολυμπιακής Επιτροπής, φίλε Γρηγόρη, αγαπητέ φίλε Μιχάλη, Πρόεδρε του αντίστοιχου οργανισμού της Κύπρου. Δεν μπορώ να ξεχάσω, η αλήθεια είναι, τα μερόνυχτα και τις αγωνίες από τα ξεκινήματα αυτής της προσπάθειας. Εκπρόσωποι των αθλητών, των συμμετοχόντων σε Ολυμπιακούς αγώνες, στελέχη αυτού του πλέον μεγάλου οργανισμού. Δεν θέλω να σας πω πόσο σημαντικό έργο επιτελείται. Το γνωρίζετε πολύ καλύτερα από εμένα. Θέλω όμως και αυτή μου παρουσία εδώ πέρα που εκτάκτως έγινε, ότι είχαμε Υπουργικό Συμβούλιο προγραμματισμένο, αναβλήθηκε λόγω των τελευταίων εξελίξεων με την πρόταση μορφής της κυβέρνησης, οπότε θεώρησα ότι έπρεπε να είμαι εδώ. Έστω για λίγο, γιατί πολλά πράγματα γίνανε με πολύ κόπο, με πολλή ταλαιπωρία, με πολλή αγωνία, κάτω από δύσκολες συνθήκες. Το δουλέψαμε μαζί και ναι, τα καταφέραμε. Καταφέραμε η Ελλάδα να φύγει από τη μετριότητα, από τη σκιά της αποτυχίας ή του αποτυχημένου κράτους, να έχει ένα σύγχρονο οργανισμό αντι-doping που θα λειτουργεί με διαφάνεια, που θα λειτουργεί με αξιοπιστία, που θα λειτουργεί εναρμονισμένος πλήρως με τους κανονισμούς του ΟΑΝΤΑ και με τις οδηγίες του ΟΑΝΤΑ και θα προσπαθεί να κρύψει το πρόβλημα κάτω από το χαλί, θεωρώντας ότι δεν θα μας ζει κανένας. Τελικά μας έβλεπαν όλοι. Έτσι λοιπόν, μερικές εβδομάδες αφού τον έλαβε Υφυπουργός Αθλητισμού, και αφού παρέλαβα μια επιστολή που δεν καταλάβανα πολλά πράγματα, για να είμαι ειλικρινής, γιατί είχε απίστευτη δύσκολη ορολογία, πράγμα άγνωστο για μένα, ξεκινήσαμε μια υπερπροσπάθεια. Δεν θα ξεχάσω τη συμβολή τόσο του Σπύρο στα ξεκινήματα, μετέπειτα του Τάκη του Σκανδαλάκη, πρώην πρόεδρος, ο πρώτος πρόεδρος του ΕΣΚΑΝ και μετέπειτα ΕΟΚΑΝ, και κάπου εκεί άρχισε σιγά σιγά να χτίζεται αυτό το οικοδόμημα. Και φτάσαμε σε σημείο να είμαστε χώρα υπόδειγμα. Οργανισμός που πραγματικά έλαμπε μέσα από τη δραστηριότητά του, έχοντας στο τιμόνι τον Γρηγόρη. Ένας οργανισμός που σχολιάστηκε, συζητήθηκε, που καταφέραμε, Μιχάλη, να γίνει θέμα συζήτηση, αντικείμενο συζήτηση σε πάρα πολλά τραπέζια εκεί που δεν μας υπολογίζανε. Και βέβαια η ύψιστη τιμή ήταν όταν σε μια εκλογική διαδικασία κόντρα σε όλες τις προβλέψεις, σε όλα τα στοιχήματα, αν κάποιοι έβαζαν, και αναφέρομαι στην εκπροσώπηση του ΟΑΝΤΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στον Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΑΝΤΑ, με ανθυποψήφια μία εκπρόσωπο προερχόμενη από την Πολωνία, από τη χώρα που προείδρευε ακόμα νομίζω, έτσι, ο πρόεδρος του ΟΑΝΤΑ, καταφέραμε τελικά και κερδίσαμε και εκεί μια ακόμα διάκριση και εξελέγην όχι ως πρόσωπο, αλλά ως εκπρόσωπος μιας χώρας που το έβαλε μπροστά το πρόβλημα, δεν έκλεισε τα μάτια στην πραγματικότητα, δουλέψαμε σκληρά, συγκρουστήκαμε, ταλαιπωρηθήκαμε, θυμίζω περίοδο τότε COVID, σχεδόν νεκρό όλο το δημόσιο, παρόλα αυτά τα καταφέραμε και προσφάτως διάβασα και για μια εξαιρετική διάκριση, η οποία τελικά ανήκει σε όλους εσάς, που με πολύ κόπο, με πολύ μεθοδικότητα, κάτω από την καθοδήγηση του Γρηγόρη και φυσικά υπό την καθοδήγηση του νέου αναπληρωτή Υπουργού Αθλητισμού του Γιάννη του Βρούτση και των συνεργατών του, καταφέρνετε να συνεχίσετε μια εξαιρετικά λαμπρή ανωδική πορεία. Μια πορεία ενός οργανισμού που βεβαίως πρέπει να προβλέπει, να ελέγχει, σωστά είπες Γιώργο, το τι σημαίνει στον αθλητισμό, αλλά κυρίως, και εκεί επιτρέψτε να κάνω και την αυτοκριτική μου, δεν προλάβαμε να δώσουμε το βάρος που θα έπρεπε στο θέμα της πρόληψης. Ίσως τώρα είναι ο καιρός που κάπως τα πράγματα είναι καλύτερα, διότι υπάρχει ο οργανισμός, είναι πιο στιβαρός. Ξέρετε τον δρόμο, πέρασαν 3 χρόνια ορίμασης, ενηλικίωσης. Θεωρώ ότι πρέπει να δώσετε περισσότερο βάρος, όσο με επιτρέπετε να ζητήσω και δεν θα συμβουλεύσω προς Θεού, απλά την εμπειρία μου καταθέτω στο θέμα της πρόληψης. Διότι αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Να καταλάβουν όλοι οι νέοι, οι ενδυνάμοι νέοι αθλητές, ότι τελικά αυτή η μάστιγα δεν έχει τελειωμό. Και αυτή είναι μια αποστολή που εκ των πραγμάτων πρέπει να επιτελέσετε και να επιτελέσουμε όλοι, από όποια θέση και αν είμαστε, με όποιο ρόλο και αν έχουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω που μου δόθηκε το δικαίωμα να κάνω αυτό το χαιρετισμό, κυρίως για να επαναφέρω στο μυαλό μου όλα αυτά τα οποία με κάτω από πολύ σκληρές συνθήκες βιώσαμε, δουλέψαμε, αντιμετωπίσαμε και τελικά τα πετύχαμε. Τελικά αυτή η μικρή Ελλάδα,
όταν βάλει κάτι στο μυαλό της, όταν δουλέψουμε σωστά μαζί, ομαδικά και συνεργαστούμε και με τους αδελφούς Κυπρίους όπως και έγινε, ναι, τα καταφέρνουμε, ναι, τα καταφέραμε. Καλή συνέχεια λοιπόν, καλή πορεία και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα πάμε μία βόλτα ευρωπαϊκή. Θα δούμε το μήνυμα που μας έστειλε ο Σεμπαστιάν Ζηλό, ο Διευθυντής του Ευρωπαϊκού Γραφείου του WADA, του Παγκόσμιου Οργανισμού κατά του ντόπινγκ. Dear colleagues and friends from the Greek sport community, I'm very sorry I cannot be with you today, but on behalf of the World Anti-Doping Agency, I still wanted to acknowledge the progress made in Greece over the past 3 years. Back in 2021, EOCAN was a very different organization. In fact, it was still officially named ESCAN, and it was struggling to address some critical issues in its anti-doping program. Since then, under the leadership of Governor Leon and Director General Rodinos, and with the support of the Greek authorities and the National Anti-Doping Organization of Austria, EOCAN has become a much stronger neighbor and a valuable partner for the community at large. Congratulations for the significant progress made these past few years. Keep up the good work in the ones to come, and I hope that I will soon have an opportunity to visit you all in Athens. Wishing you a fruitful conference. See you soon. Αυτό ήταν το μήνυμα του κ. Ζηλό, του Διευθυντού του Ευρωπαϊκού Γραφείου του WADA, και συνεχίζουμε με το μήνυμα του Μάικλ Τσέπιτς από την Αυστρία, είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος του Αυστριακού Οργανισμού κατά του ντόπινγκ και πρόεδρος ΣΥΝΤΟ. Παρακαλώ. Dean Elada, hello, my dear colleagues from the Greek sports community. Hello to Greece, a motherland of sports. Dear Governor Leon, dear colleagues from EOCAN, I want to honor the remarkable achievements of the Greek anti-doping organization EOCAN as we celebrate its 3-year anniversary since its foundation. In just a short time, EOCAN has exemplified dedication, integrity and commitment to the cause of protecting the integrity in sports. Shortly after EOCAN was founded in 2021, NADA Austria was asked to help building a powerful anti-doping organization. In the course of this mentorship, we were very happy to support in any capacity we could. EOCAN has been a very professional partner, and we felt of each staff member the motivation for working every day to keep doping out of Greek sports. The professional relationship we have built developed into friendship between colleagues. EOCAN furthermore has implemented robust anti-doping programs in the field of prevention and education. And as we commend EOCAN for their achievements, let us also acknowledge the dedicated individuals who have worked tirelessly behind the scenes, the athletes who have embraced the principles of clean sport, and the other stakeholders who have supported EOCAN on their mission. As we look to the future, I am certain that EOCAN will serve as guardians of the integrity of sport and will make Greek sports a desirable area for further generations. In closing, let us express our heartfelt gratitude to EOCAN for the dedication, their efforts, and their impact on the world of sports. Thank you and enjoy. Η διεθνής αναγνώριση που συζητάμε από την αρχή της ημερίδας. Μας τιμάμε την παρουσία του και έχω τη μεγάλη χαρά να τον καλέσω στο βήμα ο κύριος Μιχάλης Πέτρου, ο πρόεδρος της Κυπριακής Αρχής Αντιτόπινγκ και πρόεδρος της Επιτροπής DDO του Συμβουλίου της Ευρώπης. Παρακαλώ. Αγαπητοί κύριοι Υπουργοί, αγαπητέ φίλε Γρηγόρη, διοικητή του ΕΟΚΑΝ, αγαπητέ κύριε Καπράλο, πρόεδρε της Ολυμπιακής Επιτροπής, της Παραολυμπιακής Επιτροπής, αγαπητοί φίλοι, είναι πραγματικά πολύ μεγάλη χαρά που είμαι μαζί σας σήμερα σε αυτήν την γιορτή για τα 3 χρόνια του ΕΟΚΑΝ. Η αλήθεια όμως είναι ότι
Εμένα μου έδωσαν ένα δύσκολο σχετικά θέμα. Να σας πω το παρελθόν, το παρόν, το μέλλον του αντιντόπινγκ στην Ελλάδα. Δύσκολο να το πω, αν και θα επιχειρήσω. Θα σας πω τη δική μου εμπειρία και επειδή έχετε ακούσει ότι κατέχω κάποιες θέσεις, θέλω πρώτον να διευκρινίσω ότι τα όσα θα σας πω είναι η δική μου εμπειρία, ενδεχομένως να υπήρξαν και άλλα συμβάντα τα οποία να μην γνωρίζω και να διευκρινίσω ότι οι απόψεις είναι καθαρά προσωπικές, δεν εκφράζω τις απόψεις ούτε του Monitoring Group που ακούσατε, του Συμβουλίου της Ευρώπης αρμόδιο για την παρακολούθηση της εφαρμογής της Σύμβασης Αντιντόπινγκ, ούτε τις απόψεις της λεγόμενης Compliance Review Committee, δηλαδή της Επιτροπής του Παγκόσμιου Οργανισμού που αξιολογεί τη συμμόρφωση των κρατών, στην οποία είμαι μέλος. Για να το πω έτσι, το θέμα μου μέσα σε συντομία, έχω χωρίσει 4 περιόδους. Από το 2009 που άρχισε η αρχή αντιντόπινγκ μέχρι και σήμερα. Ξεκινώντας έτσι από την αρχή, τα πρώτα χρόνια είχαμε βίους παράλληλους. Πραγματικά, ο τότε ΟΣΚΑΝ, η Κυπριακή Αρχή Αντιντόπινγκ, είχαμε παράλληλους δρόμους, κάποια συνεργασία. Από το 2012 και μετά, για διάφορους λόγους που δεν αφορούν τη σημερινή ημερίδα, η σχέση μας έγινε, όπως την έβαλα σε ομοιωματικά, πιο χλιαρή, μέχρι μακριά και αγαπημένη. Το 2015, απόντων των εκπροσώπων του ΕΣΚΑΝ από τα διεθνή σώματα και κυρίως από το Συμβούλιο της Ευρώπης, κατάφερα να πείσω το Συμβούλιο της Ευρώπης να ασχοληθούμε με την Ελλάδα, με το ΕΣΚΑΝ, γενικότερα το αντιντόπινγκ στη χώρα, οπότε το ονόμασα μια αναθέρμανση των σχέσεων. Τότε ξεκίνησε με προτροπές να συμμετέχουν διάφοροι εκπρόσωποι από τη Γενική Γραμματεία ή και τον ΕΣΚΑΝ σε συνεδριάσεις του Συμβουλίου της Ευρώπης και καταφέραμε να δούμε, ο πληθυντικός, να σας εξηγήσω τι εννοώ, καταφέραμε να δούμε και τον τότε Υφυπουργό Αθλητισμού, τον κύριο Γεώργιο Βασιλιάδη. Συναντηθήκαμε και προσωπικά σαν Κύπρος και σαν monitoring group του Συμβουλίου της Ευρώπης. Η αλήθεια είναι ότι αποφασίσαμε τότε να κάνουμε μία συνεργασία, την οποία μάλιστα ονομάσαμε Project Plan. Καταφέραμε να πετύχουμε τη στήριξη, την επίσημη στήριξη και του Συμβουλίου της Ευρώπης και του Παγκόσμιου Οργανισμού Αντιντόπινγκ. Το Project Plan υπογράφηκε στην Αθήνα τον Ιανουάριο του 2019. Το Συμβούλιο της Ευρώπης έστειλε μία ομάδα εμπειρογνωμόνων, το Monitoring Group, έστειλε μία ομάδα εμπειρογνωμόνων, οπότε είδαν το όλο σύστημα που ίσχυε στη χώρα το 2017, έδωσαν αρκετές συστάσεις. Από το 2015 μέχρι το 2021 μεσολάβησε και μία λεγόμενη audit, δηλαδή αξιολόγηση από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Αντιντόπινγκ, που ουσιαστικά μια άλλη ομάδα εμπειρογνωμόνων ασχολείται με την αξιολόγηση της εφαρμογής του Παγκόσμιου Κώδικα και των διεθνών προδιαγραφών του Παγκόσμιου Οργανισμού Αντιντόπινγκ στην χώρα. Δυστυχώς, τα πράγματα, και τα έχετε ακούσει ήδη από τους προηγούμενους ομιλητές, δεν ήταν τόσο καλά. Ας μείνω στο δεν ήταν τόσο καλά. Που να σας πω ότι τον Απρίλιο του 2021 ξεκίνησε μία διαδικασία μη συμμόρφωσης με τον Παγκόσμιο Κώδικα Αντιντόπινγκ. Για όσους δεν είσαστε ενήμεροι τι σημαίνει το πράγμα, η διαδικασία συμμόρφωσης είναι μία διαδικασία που αν δεν πετύχει, δηλαδή αν δεν επιτευχθεί η συμμόρφωση, τότε επιβάλλονται συνέπειες, οι οποίες συνέπειες, ανάλογα με τη διαβάθμιση, έχουν ως, κατά τη δική μου άποψη, πιο σημαντικό τον αποκλεισμό
των αθλητών από τη συμμετοχή σε μεγάλες διεθνείς διοργανώσεις. Το οποίο, για όσους δεν είστε ενήμεροι, ισχύει ακόμη και σήμερα για άλλες χώρες. Οπότε, τον Απρίλιο του 2021, είναι αυτό που έχει αναφερθεί και ο κύριος Αβιενάκης προηγουμένως, έφτασε μια επιστολή που έλεγε λίγο πολύ ότι σας είχα πει. Ήταν πολύ ευτυχές το γεγονός ότι ο κύριος Αβιενάκης αμέσως κατάλαβε το νόημα της επιστολής, γιατί προηγούμενες επιστολές ερχόντουσαν από το 19, από το 17 και από το 19. Τότε επίσης ευτυχής συγκυρία ήταν ο διορισμός του αγαπητού φίλου Γρηγόρη Λέων ως διοικητή του ΕΟΚΑΝ. Θυμάμαι, κύριε Υπουργέ, το δικό σας τηλεφώνημα μετά τα τηλεφωνήματα του κύριου Τσόλας, ο διευθυντής του γραφείου σας τότε, Τσούλος. Θυμούμε την επίσκεψη του Γρηγόρη στην Κύπρο, σε ένα εστιατόριο Γρηγόρη Έντρομος, μου λέει, έχουμε αυτά όλα, τα οποία πρέπει να λύσουμε. Κάνω ειδική αναφορά για τούτους τους 4 μήνες, Απρίλιο μέχρι το Σεπτέμβριο. Το τι έγιναν, μόνο ένας Θεός το ξέρει. Και συγγνώμη για την απλή γλώσσα που χρησιμοποιώ, αλλά πραγματικά ήταν 3-4 μήνες πολύ μεγάλης έντασης, γιατί έπρεπε πρώτα απ' όλα να κατανοηθούν τα προβλήματα, οι λεγόμενες διορθωτικές ενέργειες δηλαδή που έπρεπε να γίνουν, και να υλοποιηθούν σε βαθμό που να πιστεί ο Παγκόσμιος Οργανισμός ότι όντως επιτεύχθηκε η συμμόρφωση με την κάθε μία από τις διορθωτικές ενέργειες που είχαν εντοπίσει από το 2019. Το οποίο επιτεύχθηκε. Και πράγματι, το Σεπτέμβριο, όλο το καλοκαίρι δουλεύαμε. Θυμάμαι, Γρηγόρη, τα τηλεφωνήματα μεσάνυχτα από την Πράγα. Ναι. Ναι, θυμάμαι. Μία παρένθεση. Θυμάστε, κύριε Υπουργέ, που αναγκαστήκατε να τροποποιήσετε 2 φορές το νόμο. Ακριβώς. Βέβαια, από όλη αυτή τη διαδικασία, η οποία γινόταν κάτω από το λεγόμενο Compliance Review Committee, στο οποίο, όπως σας είπα προηγουμένως, ήμουν μέλος, είχα ασφαλώς δηλώσει σύγκρουση συμφερόντων, οπότε εξαιρούμουν από τις αποφάσεις, το οποίο ήταν προτιμότερο, γιατί δουλεύαμε μαζί με τις ελληνικές αρχές, τον Γρηγόρη και εσάς, κύριε Υπουργέ. Αλλά επιτεύχθηκε ο πρώτος μεγάλος στόχος, που ήταν η συμμόρφωση του ΕΟΚΑΝ με τον Παγκόσμιο Κώδικα Αντιντόπι και το κλείσιμο της διαδικασίας που άνοιξε από τότε. Το τι έχει μεσολαβήσει μέχρι σήμερα, πολλά θα τα ακούσετε και στη συνέχεια από τον κύριο Λέων, το προσωπικό του ΕΟΚΑΝ. Ακούσατε επίσης την συμβολή του Αυστριακού Οργανισμού Αντιντόπινγκ, του Μάικλ Σέμπικ, για το πόσο έχουν συνεργαστεί οι 2 οργανισμοί. Από τη μεριά του Συμβουλίου της Ευρώπης και το Monitoring Group, στο οποίο, όπως ακούσατε, προεδρεύω, τον περασμένο Μάρτιο, αρχές του προηγούμενου μήνα, αρχές μάλλον αυτού του μήνα, έκλεισε επίσημα και η διαδικασία που άνοιξε από το 2017 για την αξιολόγηση της ελληνικής δημοκρατίας ως προς την εφαρμογή της Σύμβασης Αντιντόπινγκ του Συμβουλίου της Ευρώπης. Και μάλιστα η απόφαση ήταν ομόφωνα. Ο κύριος Λέων είχε τη δυνατότητα σε μια προπαρασκευαστική συνεδρία που είχε να εξηγήσει τα όσα έχουν επιτευχθεί. Είχε προηγηθεί εκτενής έκθεση, οπότε πανηγυρικά έκλεισε και αυτή η εκκρεμότητα που υπήρχε. Τώρα, για το μέλλον, όπως σας είπα, πολύ δύσκολο κανείς να το προβλέψει, όμως από την εμπειρία από πολλές άλλες χώρες, μπορώ να πω με τα βεβαιότητας ότι με την ισχυρή δέσμευση, την αποφασιστικότητα που έχει δείξει η ελληνική κυβέρνηση, προσωπικά ο προηγούμενος Υπουργός, ο νυν Υπουργός, τα οποία μεταφράζονται στην ισχυρή στήριξη προς τον ΕΟΚΑΝ, θεσμική, οικονομική,
διασφάλιση της ανεξαρτησίας του οργανισμού, τη μαεστρία του κυρίου Λέων, γιατί πρόκειται πραγματικά περί ενός μαέστρου σε έναν οργανισμό που κάθε φορά που μιλούμε μεγαλώνει. Σήμερα είναι πλήρως στελεχωμένος, των ενθουσιασμών, την τεχνογνωσία που έχει αποκτήσει το προσωπικό του ΕΟΚΑΝ. Πιστεύω ότι όλα αυτά αποτελούν μία εγγύηση για την εφαρμογή στην Ελλάδα ενός αποτελεσματικού προγράμματος για την καταπολέμηση του ντόπινγκ. Γρηγόρη, συγχαρητήρια σε σέναν, στο προσωπικό, σε όλους, ασφαλώς στους υπουργούς που στηρίζουν, στην Ολυμπιακή Επιτροπή, στην Παραολυμπιακή. Εύχομαι να συνεχίσετε με τον ίδιο τρόπο και ελπίζω να γιορτάσουμε και τα 5 χρόνια και τα 10 χρόνια του οργανισμού, αν είμαστε υγιείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξανά συγχαρητήρια και καλή συνέχεια. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα για τον χαιρετισμό του τον Υπουργό Αθλητισμού, κύριο Γιάννη Βρούτση. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους και σε όλους. Φίλε Λευτέρη, κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής, κυρία εκπρόσωπε των Ολυμπιονικών, κυρία Κοζομπόλη, κύριε Πρόεδρε της Super League, φίλε Μινάλη Σάνδρου, κυρία Πρόεδρε του Ολυμπιακού μας Σταδίου, κυρία Φυρίγου, κύριε Πέτρου και σε εσάς, σε όλους τους προσκεκλημένους, τις προσκεκλημένες, καλημέρα και από μένα. Είναι μια σημαντική στιγμή αυτή η συζήτηση, η οποία διεξάγεται σήμερα εκ μέρους του ΕΟΚΑΝ, γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να τοποθετηθούμε, να πούμε πολλά, να πούμε, όπως είπε ο κύριος Πέτρου, για το παρελθόν, για το παρόν και για το μέλλον του ΕΟΚΑΝ και του ελληνικού αθλητισμού, απέναντι σε 6 κρίσιμα ζητήματα, τα οποία εγώ τα ονομάζω κοιλίδες για τον αθλητισμό, κοιλίδες οι οποίες διαμορφώνονται σε ένα παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον, η σύγχρονη τεχνολογία, οι νέοι μέθοδοι του αθλητισμού δημιουργούν νέα δεδομένα, 6 κοιλίδες που πρέπει και ως Ελλάδα αλλά και ως παγκόσμιο σύστημα να αντιμετωπίσουμε συνολικά για να έχουμε έναν υγιή και καθαρό αθλητισμό, έτσι όπως εκπνέει, δημιουργείται, έτσι όπως τον καταλαβαίνουμε από τις αξίες του αθλητισμού, από ένα αθλητισμό που είμαστε περήφανοι και περήφανες που γεννήθηκε εδώ στην Ελλάδα από τους προγόνους μας, που η ιστορία η ελληνική δείχνει την πραγματικότητα του αθλητισμού με τις αξίες του, των πρώτων Ολυμπιακών Αγώνων εδώ στην Ελλάδα, στην αρχαία Ολυμπία, όταν εμείς ως Έλληνες κάναμε αυτό το μεγάλο άθλο δημιουργώντας Ολυμπιακούς Αγώνες και έχουμε πλέον μια κεκτημένη κατάσταση, την κατάσταση που λέει ότι είμαστε υποχρεωμένοι, αποτελεί ισχυρή παρακαταθήκη. Εμείς ως Ελλάδα να έχουμε ως συγκριτικό πλεονέκτημα τον αθλητισμό και οτιδήποτε σε επίπεδο αξιών να το προβάλλουμε πιο πολύ από κάθε άλλη χώρα στον κόσμο. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι το ζήτημα το οποίο αφορά τη σημερινή συνάντηση για τα 3 χρόνια του ΕΟΚΑΝ και χωρίς να νοθεύσω μέσα από την τοποθέτησή μου τα ζητήματα που αφορούν και τα άλλα θέματα, πρέπει εμβληματικά, επιγραμματικά να πω από την αρχή, Λέων Γρηγόρη, συγχαρητήρια. Σε σένα, τους συνεργάτες σου, αποτελεί τιμή και περηφάνεια για την Ελλάδα αυτό που κατάφερες ως πρόεδρος του ΕΟΚΑΝ, φυσικά κάτω από την πολιτική εποπτεία του φίλου μου του Λευτέρη του Αβγενάκη, που την περίοδο εκείνη άνθρωπος στο τιμόνι του αθλητισμού, με την ιδιότητα του υφυπουργού, αντιμετώπισαν προκλήσεις δύσκολες, κείμενα τα οποία ήρθαν από την Διεθνή Ομοσπονδία της Γουάντα που έδιναν στην Ελλάδα τελεσίγραφα, όπως καταλαβαίνω. Η Ελλάδα βρίσκεται σε δύσκολη θέση, σήκωσε όμως τα μανίκια, δούλεψε και σήμερα έχουμε αυτά τα αποτελέσματα. Είναι αποτελέσματα χειροπιαστά, απτά, αδιαφυσβήτητα, που μας κάνουν περήφανους για το αποτέλεσμα που φέραμε όσο αφορά το ΕΟΚΑΝ και το αντιντόπινγκ. Όμως υπάρχει το μέλλον. Ένα μέλλον το οποίο αποτελεί πρόκληση, ανοιχτή πρόκληση για όλες και όλους, για εμάς που έχουμε την ευθύνη τη θεσμική μέσα από την
διαδικασία του αθλητισμού, να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, να τα κοιτάξουμε κατάματα και να δούμε πώς θα τα αντιμετωπίσουμε. Στο ερώτημα ποιες είναι οι 7 κοιλίδες, οι 6 κοιλίδες. Οι 6 κοιλίδες οι οποίες αποτελούν για μένα τουλάχιστον, που έχω την ευθύνη σήμερα να ηγούμε του Υπουργείου Αθλητισμού, θα τις καταγράψω και θα μιλήσω για την καθεμία από αυτές, γιατί έχουν την αξία τους, το ειδικό του βάρος και πρέπει όλοι να ξέρουμε πώς πηγαίνουμε και πώς κατευθύνει η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Αθλητισμού τα πράγματα στις μεγάλες αυτές παγκόσμιες και ελληνικές προκλήσεις. Η πρώτη μεγάλη πρόκληση, αυτή που έθεσα από την πρώτη στιγμή, τις ονομάζω επιγραμματικά και θα αναφερθώ στην καθεμία ξεχωριστά, είναι η ασφάλεια. Για μένα αποτελεί προτεραιότητα η ασφάλεια των αθλητικών εγκαταστάσεων. Δεν μπορεί να έχουμε αθλητικές εγκαταστάσεις ανασφαλείς για αθλητές, φιλάθλους, για ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με τον αθλητισμό, προπονητές, παράγοντες, οικογένειες που πάνε τα παιδιά τους σε αθλητικές εγκαταστάσεις. Υψίστη προτεραιότητα η ασφάλεια των αθλητικών εγκαταστάσεων. Δεύτερον, η βία. Η βία με την όποια της μορφή. Ρατσιστική, λεκτική, μέσα στα γήπεδα. Αυτό το οποίο σήμερα αντιμετωπίζουμε με την εγκληματικότητα που έχουμε δει να έχει πλέον πάρει διαστάσεις ανεξέλεκτες και στην Ελλάδα, είναι κάτι το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Το θεωρώ νούμερο 2 ως προτεραιότητα στην αντιμετώπιση της μάστιγας αυτής που είπα πριν, 6 κοιλίδες για τον αθλητισμό. Τρίτον είναι η χειραγώγηση. Τέταρτον είναι η χρηστή δίκηση. Πέμπτον είναι η κακοποίηση και η παρενόχληση. Και έκτο, το ντόπινγκ. Δεν τα ιεραρχώ με βάση προτεραιότητα, τα θέτω όμως ως 6 μεγάλες προκλήσεις συνολικά που η καθεμία έχει τη δική της αντιμετώπιση. Ξεκινάμε το θέμα της ασφάλειας. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος, επειδή το αντιμετώπισα την πρώτη στιγμή της θητείας μου ως υπουργός. 31 Αυγούστου ήρθε στα χέρια μου μια υπουργική απόφαση, βάσει της οποίας άλλαξε τα πράγματα σε επίπεδο πορείας. Γνωρίζετε ότι από εκείνη τη μέρα και μετά δεν θα ξαναλειτουργήσει η αθλητική εγκατάσταση στην Ελλάδα, εάν δεν υπάρχει πλέον θέμα απόλυτης διασφάλισης για τους αθλητές, τους προπονητές, τους φιλάθλους, τους επισκέπτες της αθλητικής εγκαταστάσεις. Από τότε, από 31 Αυγούστου 2023 και μετά, όλες οι αθλητικές εγκαταστάσεις της χώρας που υπάγονται στην αρμοδιότητα του Υπουργείου Αθλητισμού, δηλαδή δημοτικές, περιφερειακές, εθνικές, για να λειτουργήσουν, και αυτό ήδη ξεκίνησε, πρέπει απαραίτητα να υπάρχει άδεια πυρασφάλειας και στατική επάρκεια. Τελειώσαμε για πάντα με ένα παρελθόν, το οποίο είχε να κάνει με μια νοσηρή κατάσταση, στην οποία δεν ήταν απόλυτη διασφαλισμένη η ασφάλεια των αθλητών και όσων επισκέπτονται τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Δεν σας κρύβω ότι το πρώτο διάστημα μετά από αυτή την υπογραφή υπήρξαν αντιδράσεις, αντιρρήσεις. Στη συνέχεια όμως όλοι κατάλαβαν ότι τίποτα δεν μπορεί να είναι πάνω από την ασφάλεια των ανθρώπων που ασχολούνται με τον αθλητισμό, των αθλητών μας, των παιδιών μας, και γι' αυτό λοιπόν το λόγο σιγά σιγά αυτό το 30% των αθλητικών εγκαταστάσεων που έκλεισε αρχικά, σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι συστηματικά η μία μετά την άλλη αθλητική εγκατάσταση ανοίγει, διότι όλοι έχουν καταλάβει ότι η ασφάλεια είναι προτεραιότητα για τον αθλητισμό μας. Και αυτό δείχνει και τη βούληση της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου, ότι σε ορισμένα ζητήματα είμαστε άκαμπτοι, τα θέτουμε ως προτεραιότητα, δεν βάζουμε νερό στο κρασί μας. Πάνω απ' όλα, θέματα τα οποία αφορούν την ασφάλεια είναι υψίστης προτεραιότητας. Η βία. Η βία την οποία γνωρίσαμε δυστυχώς μέσα από τις εγκληματικές ενέργειες πρόσφατα του αστυνομικού μας, του Λιγκερίδη, του Γιώργου, πράγματα τα οποία είναι τρομακτικά, που είμαστε απέναντι όλοι. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι στη Βουλή ήρθε ένα νομοσχέδιο το οποίο αλλάζει τα πάντα. Αλλάζει τα πάντα παρά ότι υπάρχουν και διεστάμενες απόψεις, αλλά τουλάχιστον από τη λειτουργία των γηπέδων έρχεται μια πραγματική επανάσταση. Το νομοσχέδιο που ψηφίστηκε το Φεβρουάριο του 2024 στη Βουλή φέρνει δομικές αλλαγές στη λειτουργία των γηπέδων του ποδοσφαίρου και από τη νέα αγωνιστική περίοδο και του μπάσκετ. Εδώ οφείλω, επειδή είναι παρόν, να ευχαριστήσω τον Μινάτο Λισάνδρου, με τον οποίο ως πρόεδρος Super League έχουμε μια άριστη συνεργασία. Μια συνεργασία που είναι επικοδομητική, με τις επιμέρους τοποθετήσεις ο καθένας, τις δικές του απόψεις, αλλά στο τέλος όλοι γνωρίζουμε ότι είμαστε απέναντι στη βία, απέναντι σε οποιαδήποτε παραβατική συμπεριφορά, όπως έγινε και μέσα στη Βουλή. Αυτό το νομοσχέδιο ψηφίστηκε από ευρεία πλειοψηφία των κοινοβουλευτικών ομάδων και αποτελεί τιμή για το Ελληνικό Κοινοβούλιο όταν νομοθετικές πρωτοβουλίες στηρίζονται ευρύτερα. Γιατί πράγματι ο αθλητισμός δεν έχει ιδεολογικό πρόσημο, δεν έχει χρώμα. Ο αθλητισμός ενώνει
και στη βάση αυτή το νομοσχέδιο το συγκεκριμένο για την αντιμετώπιση της βίας είναι νόμος του κράτους, ήδη ξεκίνησε να λειτουργεί. Δεν μιλάμε ότι μπορούμε να λέμε με περηφάνεια ότι πετύχαμε πράγματα σημαντικά ή οτιδήποτε άλλο. Ο χρόνος θα το δείξει. Θέλει δρόμο ακόμα, όμως σε ορισμένα πράγματα ναι, λέμε ότι έρχεται πραγματικά μια επανάσταση όσο αφορά την ασφάλεια της λειτουργίας των γηπέδων. Αυτό το οποίο συντελείται ήδη από τις 6 Μαρτίου, τα γήπεδα ποδοσφαίρου της χώρας μας έχουν πλέον τις πιο σύγχρονες κάμερες και την πιο σύγχρονη ψηφιακή ανάλυση που είχε ποτέ δει ελληνικό γήπεδο, ίσως και στην Ευρώπη. Έχουμε πλέον μέσα από τον νόμο περιγράψει με ανάλυση τις διαδικασίες που θα βλέπει κάθε κάμερα όλες τις πλευρές του γηπέδου, μέχρι και τα αποδυτήρια για τα οποία ήταν ένα ζήτημα ανοιχτό, και ποια διαδικασία θα ακολουθείτε για την επιβεβαίωση των ζητημάτων της ασφάλειας των καμερών και της λειτουργίας τους. Πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν στο παρελθόν και πράγματα τα οποία πραγματικά αλλάζουν τα γήπεδά μας όσο αφορά τον εξυγχρονισμό τους και τα φέρνει εφάμιλα, ίσως και καλύτερα από όλα της Ευρώπης, κύριε Πέτρου. Και το δεύτερο, αυτό το οποίο θα συντελεστεί τον επόμενο μήνα, από τις 9 Απριλίου, μία νέα πραγματικότητα. Γήπεδα Ξέφραγκο Αμπέλη τελειώνουν για πάντα. Η ανωνυμία και αυτό το οποίο λειτουργούσε ως άγνωστο, το ποιος έμπαινε στα γήπεδα, τελειώνει, έρχεται για πρώτη φορά ψηφιακή καταγραφή με μια απλή διαδικασία που εκκρεμούσε για πάνω από 20 χρόνια, η οποία λέει ότι όποιος μπαίνει στο γήπεδο, διαμέσου του κινητού θα υπάρχει ταυτοποίηση πλέον, θα ξέρουμε το όνομά του, το επίθετό του, τη διεύθυνσή του, θα ξέρουμε τα πάντα για αυτόν. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, η ανωνυμία τελειώνει, το Ξέφραγκο Αμπέλη γήπεδο τελειώνει για πάντα. Όλοι θα ξέρουν ότι τους ξέρουμε. Και αυτό, επειδή ακούγεται πολλές φορές ως ένα εύλογο ερώτημα, μα η βία δεν εκφράζεται μέσα στα γήπεδα του ποδοσφαίρου. Εκφράζεται εκτός. Το ξαναλέω για πολλοστή φορά, για να γίνει κτήμα όλων. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι, τα τελευταία χρόνια βία δεν υπάρχει μέσα στα γήπεδα, υπάρχει εκτός γηπέδων. Όμως, μέσα στα γήπεδα εκολάπτεται η παραβατικότητα. Εκεί ομαδοποιούνται πρόσωπα τα οποία αισθάνονται την ασφάλεια του αγνώστου, της ανωνυμίας, και κάτω από την ομπρέλα αυτήν ιεραρχούν ομάδες οι οποίες εκφράζονται μετά με βία εκτός γηπέδων. Αυτό τελειώνει διότι ξέρουμε πλέον όλοι, θα ξέρουν όλοι, ότι τους γνωρίζουμε ποιος μπαίνει στο γήπεδο και ποιος είναι. Και αυτό από 9 Τετάρτου. Και είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι η θέση αυτή, το δεύτερο ειδικά, γιατί το πρώτο είναι και κτήμα για το μπάσκετ, για την Basket League, θα γίνει πράξη και για το μπάσκετ στη νέα αγωνιστική περίοδο. Το ίδιο το μπάσκετ ζήτησε να έχει την ίδια αντιμετώπιση τεχνολογική όσο αφορά την ταυτοπροσωπία για όλα τα γήπεδα του μπάσκετ της Basket League 1 στη νέα περίοδο, και αυτό θα έρθει με νόμο να καλύψει και το μπάσκετ. Βλέπετε λοιπόν ότι κάνουμε βήματα προόδου, πάντα είναι ανοιχτές προκλήσεις, εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, αλλά προχωράμε στα ζητήματα αυτά ως χώρα με αποφασιστικότητα και σθένος. Το τρίτο είναι η χειραγώγηση. Δεν έχω πολλά να σας πω, ξέρετε πάρα πολύ καλά. Έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά στο Υπουργείο Αθλητισμού και πριν από μένα. Τα έπαθλα λειτουργούν κάτω από την καθοδήγηση και του Γιώργου του Μαυρωτά με εξαιρετικό τρόπο. Έχουμε προτεροποιήσει το ζήτημα της χειραγώγησης και τα αποτελέσματα είναι το ίδιο εντυπωσιακά όπως είναι και για τον ΕΟΚΑΝ. Κύριε Λέων, στα έπαθλα λειτουργεί πάρα πολύ καλά το σύστημα της παρακολούθησης χειραγώγησης και τα αποτελέσματα πιστεύω ότι θα έρθουν πολύ σύντομα, θα είναι χειροπιαστά και θα αντιμετωπίσουν σε ένα βαθμό το ζήτημα αυτό, το οποίο αποτελεί κοιλίδα του αθλητισμού. Το ζήτημα της χρηστής διοίκησης. Η χρηστή διοίκηση αποτελεί επίσης ένα άλλο ζήτημα, πρόκληση για τον ελληνικό αθλητισμό. Χρηστή διοίκηση σημαίνει σε όλα τα επίπεδα αντιμετώπιση φαινομένων διαφθοράς, και αντιμετώπιση γίνεται με νομιμότητα, με διαφάνεια. Έχουν γίνει βήματα στο Υπουργείο Αθλητισμού, τα οποία αφορούν την νομιμότητα και τη διαφάνεια. Άλλωστε, η κατανομή των πόρων για τις οποίες συζητάω είναι γνωστό ότι γίνονται με ένα αντικειμενικό τρόπο, με συντελεστές βαρύτητας αδιάψευστους. Αυτό το οποίο έφερα από τους 7 τελευταίους μήνες ως νέος Υπουργός Αθλητισμού είναι ότι αυτή η διαφάνεια επεκτείνεται και γίνεται πλέον απόλυτη σε κάθε επίπεδο, σε κάθε κατανομή πόρων. Είναι γνωστό ότι στην κατανομή ήρθε και η νησιωτικότητα για πρώτη φορά, κάτι το οποίο έπρεπε να γίνει για την πατρίδα μας, μια νησιωτική χώρα, όσο αφορά την κατανομή των πόρων. Αυτό το οποίο έρχεται όμως επίσης και το οποίο είναι πολύ σημαντικό, και απευθύνομαι τώρα προς τον κύριο Καπλάρο και προς τον κύριο Καπελάκη ως εκπροσώπους του αθλητισμού της χώρας μας, η διαφάνεια
έχει να κάνει και με τη λειτουργία του ίδιου του αθλητισμού. Δεν είναι μόνο από την πλευρά της κεντρικής διοίκησης. Γι' αυτό λοιπόν, από τις πρώτες ενέργειες οι οποίες υπήρξαν, ήταν ότι αλλάξαμε πολλά πράγματα στη λειτουργία των ομοσπονδιών όσο αφορά το θέμα της κατανομής των πόρων, της λειτουργίας των ομοσπονδιών, με έναν τρόπο ο οποίος ήρθε με μια απόφαση εκ μέρους του Υπουργείου για να μην ξαναδούμε ελλείμματα να δημορφώνονται στους ισολογισμούς των ομοσπονδιών, κάτι το οποίο δεν συνάδει με τη χρηστή διοίκηση για την οποία συζητάμε. Και κάτι ακόμα, η λέξη νοικοκύρεμα. Δεν θα ξαναυπάρξουν ομοσπονδίες οι οποίες θα λειτουργούν εναντίον του ίδιου του αθλητισμού, τον οποίο υπηρετούν. Όλες οι ομοσπονδίες οι οποίες χρησιμοποιούν τις αθλητικές εγκαταστάσεις θα πληρώνουν το αντίτιμο το οποίο ως οικονομικό αντίτιμο έχουν υποχρέωση να πληρώνουν στα εθνικά αθλητικά κέντρα, αντίτιμο το οποίο επιστρέφει στον ίδιο τον αθλητισμό. Διότι θα επιστρέψει σε έργα τα οποία θα γίνονται μέσα στα εθνικά αθλητικά κέντρα. Παραδείγματος χάρη, σήμερα στο μεγαλύτερο εμβληματικό αθλητικό κέντρο της χώρας, στο ΟΑΚΑ, αυτό το οποίο γίνεται είναι μια πραγματική επανάσταση όσο αφορά αυτά τα οποία θα συμβούν στο κέντρο του αθλητικού του ΟΑΚΑ σε λίγα χρόνια. Χρήματα και πόροι πρωτόγνωροι, 3,5 εκατομμύρια κάθε χρόνο αυξήθηκε ο προϋπολογισμός του από 1η του 2024. 7,5 εκατομμύρια δόθηκαν για την κατασκευή του πολυδύναμου, δόθηκαν το Δεκέμβριο του 2023 και πολλά άλλα πράγματα τα οποία γίνονται για πρώτη φορά, όπως παραδείγματος χάρη, με περηφάνεια μπορώ να σας πω, και αυτό αφορά τον ελληνικό αθλητισμό, κύριε Καπράλο, το ζήτημα το οποίο ήταν μια απονεμένη ιστορία, το ζήτημα του κλειστού γυμναστηρίου, το οποίο το είχατε θέσει πάρα πολλές φορές, μέσα σε 3 μήνες έχει γίνει από τα πιο σύγχρονα στην Ευρώπη, έχουν αλλάξει τα πάντα. Εκεί οι αθλητές μας πλέον μπορούν να κάνουν, οι μεγάλοι αθλητές μας, ή αυτοί που διεκδικούν χρυσά μετάλλια, δεν θέλω να πω ονόματα τώρα γιατί είναι πολλοί. Αυτοί λοιπόν οι αθλητές μας σήμερα μπορούν να ζεσταίνονται και να κάνουν κανονικά την άθλησή τους, την προπόνησή τους, έτσι όπως τους αξίζει. Φτάνω στο ζήτημα το οποίο αφορά την κακοποίηση και την παρενόχληση. Αυτό θα το συνδέσω με αυτά που θα πω για το αντι-doping μετά, στην προσπάθεια που καταβάλει η πολιτεία. Απλά έχω να πω για το συγκεκριμένο ότι στην νομοθετική πρωτοβουλία που θα υπάρξει στο φθινόπωρο, μία διάταξη η οποία θα έρθει για πρώτη φορά στις διοικήσεις των ομοσπονδιών, θα υπάρχει και υπεύθυνος για την αντιμετώπιση της κακοποίησης και της παρενόχλησης. Θα ονοματώσουμε όλες τις αρθέσεις ευθύνης των ομοσπονδιών. Θα δώσουμε έτσι ώστε ο καθένας να έχει τη δική του ευθύνη και τη δική του αρμοδιότητα μέσα στη διοίκηση των ομοσπονδιών και να μην είναι μια γενική κατάσταση που ο καθένας απλά θα λειτουργεί μέσα σε ένα διοικητικό συμβούλιο. Και φτάνω τώρα στο τελευταίο, στο ντόπινγκ. Το ντόπινγκ αποτελεί και δυστυχώς θα αποτελεί πάντα μία κοιλίδα. Θα ήταν ουτοπικό να πούμε ότι θα έρθει η στιγμή που θα το νικήσουμε απόλυτα. Είναι στην ανθρώπινη φύση. Στόχος μας είναι να το αντιμετωπίσουμε και να το μειώσουμε. Αυτή είναι η επιτυχία. Αλλά να το κάνουμε πλέον με ένα δυνατό εκοφαντικό τρόπο, να διαφημίσουμε το έργο που γίνεται και πάνω απ' όλα να δείξουμε ότι εδώ στην Ελλάδα, γιατί εμάς μας ενδιαφέρει η ανθρωπογεωγραφία του δικού μας αθλητικού χώρου, γίνεται μια σοβαρή δουλειά, κάτι το οποίο αποδεικνύεται ήδη και από τις διεθνείς βραβεύσεις και διακρίσεις, αλλά και για το μέλλον πώς θα το κάνουμε ακόμα πιο δυνατό και πιο εκοφαντικό. Πάρα πολλά μηνύματα που μου ήρθαν το τελευταίο διάστημα και ήταν απόλυτα λογικά, γιατί δεν υπήρχε η πληροφορία. Ήταν πώς θα καταφέρουμε να γίνεται έλεγχος αντι-doping σε όλα τα αθλήματα. Υπάρχει αίσθηση ότι κάποιοι δεν τους γίνεται αντι-doping έλεγχος, νιώθουν αδικημένοι ότι κάποιοι άλλοι τους γίνεται πολύ εντατικά αντι-doping έλεγχος. Τελικά δεν μπορούσε να υπάρξει μια σαφή και καθαρή εικόνα και αυτό, συγγνώμη, δεν μπορούσε να το κάνει ούτε και ο ΟΚΑΝ. Δεν είχε τη δυνατότητα να το κάνει. Αυτό ήταν θέμα του Υπουργείου. Γι' αυτό λοιπόν είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω. Αυτό που καταφέραμε και το θεωρώ μεταρρύθμιση για τον ελληνικό αθλητισμό, κορυφαία μεταρρύθμιση, 21 Μαρτίου 2024. Η Ελλάδα έμαθε για πρώτη φορά το μέγεθος του αθλητισμού της και το έμαθε μέσα από τη μεταρρύθμιση Ικούρος. Ήσασταν οι περισσότεροι στο ΆΚΑ που είδατε την καταγραφή και την ψηφιοποίηση του ελληνικού αθλητισμού. Ένα τεράστιο επίτευγμα. Μέσα από την ανανεωμένη καινούργια σελίδα του Υπουργείου Αθλητισμού μπορείτε να μπείτε και να δείτε για κάθε άθλημα ξεχωριστά τις επιδόσεις του, τον αριθμό των σωματείων του σε όλη την επικράτεια. Μία προσπάθεια που στην πρώτη έκθεση του ΕΟΚΑΝ, στην πρώτη έκθεση του Κούρος, η καταγεγραμμένη ψηφιακή εικόνα θα βελτιωθεί με μία έκτακτη δεύτερη έκδοση, η οποία θα βγει τον Δεκέμβριο.
Σε αυτή τη δεύτερη θα υπάρχει και ψηφιακή ανάλυση όλων των αθλητικών εγκαταστάσεων, έτσι ώστε στο τέλος του 2024, για πρώτη φορά, ο ελληνικός αθλητισμός να έχει την απόλυτα ψηφιακή καταγραφή του. Ένα εργαλείο που δεν υπάρχει ούτε στην Ευρώπη. Καμία ευρωπαϊκή χώρα δεν έχει εργαλείο όπως λέγεται η Κούρος. Θα σας δώσω μόνο την διάσταση τη θετική του εργαλείου αυτού. Είναι καθώς θα περνάνε τα χρόνια, με βάση του έτους του 2024, θα μπορούμε να βλέπουμε συγκριτικά για κάθε άθλημα ξεχωριστά, για κάθε ομοσπονδία ξεχωριστά, τη συρρίκνωσή του, τη δυναμική του, έτσι ώστε ο κάθε δήμαρχος, η ΟΕ και ο κάθε ενδιαφερόμενος για τον αθλητισμό να μπορεί να βλέπει πού κινείται η δυναμική του αθλητισμού του κάθε αθλήματος, έτσι ώστε να υπάρχουν σωστές αποφάσεις παρέμβασης. Είναι πολύ σημαντικό για να πάρεις μία απόφαση να γνωρίζεις τα στοιχεία και τους αριθμούς. Ο Κούρος δίνει αυτή τη δυνατότητα. Αποτελεί επανάσταση πραγματική η ψηφιοποίηση του ελληνικού αθλητισμού, κάτι το οποίο ανάμεσα στις σελίδες του διέγνωσα την ανάγκη διαμέσου της εξωστρέφειας να δείξουμε πραγματικά το έργο το οποίο έχει κάνει ο ΕΟΚΑΝ, να δείξουμε πραγματικά την ανάγκη να βγει προς τα έξω η αντιντόπινγκ προσπάθεια. Γι' αυτό στις σελίδες του πρώτου Κούρο, της πρώτης αυτής έκδοσης του Ικούρος, υπάρχουν ειδικές σελίδες αφιερωμένες στο ΕΟΚΑΝ, μέσα από τις οποίες αξίζει τον κόπο να μπείτε, να δείτε, επιβεβαιώνεται η πολύ καλή δουλειά του ΕΟΚΑΝ, γιατί εκεί πραγματικά μπορεί να δεις με ποσόστοση αναάθλημα των δειγμάτων ελέγχου που έχουν γίνει, που αντιστοιχούν και πραγματικά στη δυναμική του κάθε αθλήματος. Έτσι λοιπόν, έχοντας από τη μία τη δυναμική του κάθε αθλήματος στον ελληνικό αθλητισμό και τα δείγματα ελέγχου που αντιστοιχούν, δείχνει ότι πραγματικά ο ΕΟΚΑΝ κάνει όχι καλή δουλειά απλώς, κάνει και μελετημένη και αποδοτική δουλειά. Και έτσι λοιπόν ο ΕΟΚΑΝ διαμέσου του Κούρος θα μπορέσει να έχει μία εικόνα σε ολόκληρη την επικράτεια, όλα τα διοικητικά συμβούλια των ομοσπονδιών. Το κάθε αθλητικό σωματείο θα μπορεί να παρακολουθεί πού κάνει ελέγχους ο ΕΟΚΑΝ, γιατί τους κάνει και τι απόδοση έχει. Αυτό λοιπόν είναι μια κατάκτηση για τον ΕΟΚΑΝ. Συζητήσαμε με τον κύριο Λέοντα για αυτή την καταγραφή του στον Κούρος. Του το ζήτησα από την έκθεση που κάναμε, τη συζήτηση που κάναμε στο κόψιμο της Αίγιο Βασιλόπιτας. Θεώρησα αναγκαίο και πολύ σημαντικό και χαίρομαι που τα στελέχη και ο κύριος Λέων αποδέχτηκε το να μπει η προσπάθεια του ΕΟΚΑΝ να καταγραφεί στον Κούρο. Για το αντι-doping και την προσπάθεια που κάνει ο ΕΟΚΑΝ στο μέλλον. Όπως υπόθηκε και πριν, πράγματι, υπάρχει βούληση από το Υπουργείο Αθλητισμού να ενισχύσουμε περαιτέρω οικονομικά την προσπάθειά του. Να ενισχύσουμε ακόμα πιο δυνατά την προσπάθεια που κάνει ο ΕΟΚΑΝ για την αντιμετώπιση αυτής της μελανής κοιλίδας του αθλητισμού. Είμαστε αισιόδοξοι ότι θα έχουμε πολύ θετικά αποτελέσματα, όχι όσο αφορά μόνο την καταγραφή των ελέγχων, αλλά και το αποτέλεσμα σε επίπεδο δειγμάτων. Γιατί αυτός είναι ο στόχος. Το 0 δεν μπορείς να το πιάσεις ποτέ, είναι ουτοπία να το πιστεύουμε, αλλά να μειώσουμε το θέμα του ντόπινγκ είναι στο χέρι μας και θα το κάνουμε με όλες αυτές τις ενέργειες, τις πράξεις που περιέγραψα και πριν και με κάτι ακόμα. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι έρχεται μια νέα αθλητική νομοθεσία. Μετά από 25 χρόνια του νόμου του Φούρα του 1999, πέρασαν 25 χρόνια, ενδιάμεσα υπήρξαν νομοθετικές πρωτοβουλίες. Πάντα στέκομαι και λέω ότι οι πρωτοβουλίες όλων των υπουργών, των προκατόχων μου ήταν θετικές. Κανείς δεν ήθελε το κακό, όλοι ήθελαν το καλό. Υπάρχει μια νομοθετική όμως βάση, η οποία είναι πολυσχηδής, είναι αντιφατική πλέον μεταξύ της, χρειάζεται ένα ρετουσάρισμα, θα γίνει με δύο τρόπους. Πρώτον, έρχεται η κωδικοποίηση του αθλητικού νόμου. Αυτό θα γίνει μέχρι το τέλος του 2024. Ήδη η Επιτροπή Κωδικοποίησης ξεκίνησε τη δουλειά της. Και δεύτερον, φιλοδοξούμε να φτιάξουμε ένα νέο αθλητικό νόμο, ο οποίος με σεβασμό στο παρελθόν, ό,τι κληρονόμησε, θα χτίσουμε πάνω στο οικοδόμημα που κληρονομήσαμε, με βάση όμως τις προτάσεις, τις απόψεις, τις ιδέες των ανθρώπων του αθλητισμού. Ένα email το οποίο βρίσκεται σε όλα τα αθλητικά σωματεία, σε όλους τους παράγοντες του αθλητισμού, σε όλο το οικοσύστημα του αθλητισμού, ζητάει μέχρι τέλος Απριλίου από τον καθένα και την καθεμία απόψεις πώς θα βελτιώσουμε το οικοδόμημα του αθλητισμού. Περιμένουμε τις απόψεις αυτές μέχρι τέλος Απριλίου. Μια νομοτεχνική επιτροπή, νομοπαρασκευαστική επιτροπή είναι έτοιμη ήδη στο Υπουργείο Αθλητισμού. Θα υποδεχθεί αυτές τις ιδέες και φιλοδοξούμε τέλος φθινοπόρου του 2024, συνδυαστικά με την κωδικοποίηση του αθλητικού νόμου, η Ελλάδα αρχές του 2025 να έχει ένα σύγχρονο, επίκαιρο και βελτιωμένο νέο αθλητικό νόμο. Στο πλαίσιο αυτής λοιπόν της νέας νομοθετικής πρωτοβουλίας, πρέπει να πω ότι ο κύριος Λέων με τους συνεργάτες του έχουν φέρει πολύ σημαντικά κείμενα,
τα οποία αφορούν τον εξυγχρονισμό του ΕΟΚΑΝ. Έγιναν όλα αποδεκτά. Θα τα αξιολογήσουμε εκ νέου για να μπουν στη νέα αυτή νομοθετική πρωτοβουλία. Θέλω να συγχαρώ, κλείνοντας, εκ νέου τον κύριο Λέοντα για αυτή την πρωτοβουλία που πήρε σήμερα να έχουμε αυτή τη συνάντηση πολύ σημαντική, για το έργο το οποίο έκανε αυτά τα 3 χρόνια, μαζί και το φίλο μου τον Λευτέρη τον Αυγενάκη, γιατί γνωρίζω πάρα πολύ καλά τι θα πει όταν σου έρχονται τα κείμενα από το εξωτερικό και όπως είπε δεν ξέραμε τι λέγανε, δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε. Όταν καταλάβαμε όμως δεν δέσαμε τα χέρια, σηκώσαμε τα μανίκια και νομοθετήσαμε και σήμερα έχουμε αυτά τα απτά αποτελέσματα στον ΕΟΚΑΝ, διεθνείς διακρίσεις, βραβεύσεις και συγχαρητήρια για το έργο που έχουμε κάνει ως χώρα, ως Ελλάδα. Και να πω ότι κλείνοντας, όλες αυτές οι προκλήσεις που έγραψα πριν, που σας περιέγραψα πριν, είναι προκλήσεις ανοιχτές. Δεν τελειώνουν ποτέ. Είμαστε όμως εδώ, το πολιτικό σύστημα, η πολιτική ηγεσία, να τις αντιμετωπίσουμε μεθοδικά, με στεναρότητα και κυρίως με ενότητα. Και όπως έχω πει στη Βουλή, θα το πω και πάλι, οτιδήποτε κάνουμε θέλουμε την ευρύτερη δυνατή συνένεση. Στόχος και σκοπός είναι ένας, να σηκώσουμε πιο ψηλά τον ελληνικό αθλητισμό. Αυτό δεν γίνεται από έναν. Είναι συλλογική προσπάθεια. Συλλογική προσπάθεια που θέλει καθαρές, καλές σχέσεις με όλους, με όλο το πολιτικό σύστημα και κυρίως με τους θεσμικούς εκπροσώπους του αθλητισμού. Από την πρώτη στιγμή έχω θέσει ως προτεραιότητα αυτές οι καλές σχέσεις να είναι ειλικρινείς, να είναι αληθινές, να είναι ξεκάθαρες μεταξύ μας και νομίζω ότι στη βάση αυτή έχουμε πολλά να περιμένουμε με θετικό πρόσημο για τον ελληνικό αθλητισμό. Σας ευχαριστώ και πάλι. Πολλά συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ τον Υπουργό Αθλητισμού, κύριο Γιάννη Βρούτση. Ήταν πάρα πολύ σημαντικές οι ομιλίες των εκλεγκτών καλεσμένων μας, γιατί δεν ήταν απλά εθιμοτυπικοί χαιρετισμοί, αλλά είχαν πάρα πολύ μεγάλη σημασία, ουσία και βγάλαμε και πολλά συμπεράσματα και μπορούμε να ελπίζουμε και σε πάρα πολλά. Συνεχίζουμε λοιπόν με το κομμάτι των εισηγήσεων, των παρουσιάσεων για να δούμε τι ακριβώς είναι ο Εθνικός Οργανισμός Καταπολέμησης Ντόπινγκ. Εδώ ανοίγω μια παρένθεση και να ευχαριστήσω για την παρουσία του τον κύριο Θοδωρακόπουλο, τον πρόεδρο του ΨΑΤ, οι δημοσιογράφοι, οι εκλεκτοί συνάδελφοι, που τον οποίον και αυτός είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος στον τομέα της σωστής ενημέρωσης για την αποστολή του Εθνικού Οργανισμού Καταπολέμησης Ντόπινγκ. Παρελθόν, παρόν και μέλλον του αντιντόπινγκ στην Ελλάδα, η ενότητα που θα ακολουθήσει. Εισηγητές, ο κ. Γρηγόρης Λέων, διοικητής του Εθνικού Οργανισμού Καταπολέμησης Ντόπινγκ, ο εκτελεστικός διευθυντής του οργανισμού, κ. Γιώργος Ροδινός, και οι νομικοί μας σύμβουλοι, ο κ. Γιώργος Πανουριάς και ο κ. Χρήστος Χριστόπουλος. Κύριε Λέων, ο λόγος σε εσάς για να ξεκινήσετε την παρουσίαση. Ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστώ όλους τους, όπως συνηθίζουμε να λέμε, επίσημους. Καταρχάς, πρώτα απ' όλα ευχαριστώ για άλλη μια φορά τον Υπουργό Αθλητισμού, ο οποίος ξέρω ότι επέστρεψε πάρα πολύ αργά εχθές και όμως βρέθηκε εδώ μαζί μας για να τιμήσει με την παρουσία του την εκδήλωσή μας και πραγματικά να εκφράσει έτσι με τον λόγο του τη στήριξή του στον ΕΟΚΑΝ. Θέλω να ευχαριστήσω και πάλι τον πρώην Υφυπουργό Αθλητισμού. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της Ολυμπιακής Επιτροπής, τον πρόεδρο της Παραολυμπιακής, την κυρία Κοζομπόλη, ως εκπρόσωπο των Ολυμπιονικών, και θα με συγχωρέσετε όσους δεν σας ονοματίζω. Είστε τόσοι πολλοί άνθρωποι του αθλητισμού εδώ που πραγματικά, όπως ο πρόεδρος του Super League και από όλες τις ομοσπονδίες, που πραγματικά μας τιμά η παρουσία σας. Θα μου επιτρέψετε να εκμεταλλευτώ ίσως για πρώτη φορά σε δημόσια ομιλία για το αντιντόπινγκ την αρχή μιας ομιλίας, έτσι δίνοντας ένα προσωπικό τόνο, γιατί ξέρετε όλοι εμείς που ασχολούμαστε με τα κοινά είμαστε πάνω απ' όλα άνθρωποι, να ξέρετε. Και έτσι πολλές φορές μιλάμε τεχνοκρατικά, μιλάμε έτσι τι πετύχαμε, νούμερα, στόχους, επιτυχίες, και από πίσω πρέπει να λέμε κάποιες φορές και το τι υπάρχει. Έτσι, τι ζούμε στο σπίτι μας, στους συνεργάτες μας, στους φίλους μας, γιατί όλοι αυτοί τα τραβάνε. Έτσι, όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε εμείς για να φέρουμε έτσι αυτό το αποτέλεσμα,
Κάποιοι άνθρωποι πραγματικά έτσι, το τραβάνε μαζί μας και θα μου επιτρέψετε να πω, έτσι, να ξεκινήσω πραγματικά προσωπικά. Δεν σας κρύβω, όταν εκλήθηκα τότε από τον Υφυπουργό Αθλητισμού, θυμάμαι ήταν Ιούνιος του 2021, ήμουνα ήδη αντιδήμαρχος Αθηναίων, ήμουνα ένας ιατροδικαστής που ξέρετε πάρα πολύ καλά έτσι, το πόσο έτσι, με εμπιστεύονται οι άνθρωποι στην Ελλάδα και κάναμε μία συζήτηση με τον τότε Υφυπουργό καθότι μου παρέθεσε όλα τα προβλήματα του ελληνικού αθλητισμού όσον αφορά το αντι-ντόπινγκ. Ήμασταν σε μία διαδικασία, θα το πω πραγματικά έτσι όπως το βίωσα και το αισθάνομαι, ήμασταν στο χείλος του γκρεμού. Είχαν γίνει προσπάθειες, κάποιες προσπάθειες, επί, εν πάση περιπτώσει, τα 2 προηγούμενα χρόνια είχαμε καταφέρει το 30%, αυτό λένε τα αμήλικτα νούμερα, και είχαμε το 70% να το πετύχουμε μέσα σε 2 μήνες. Εγώ δηλαδή μου έγινε η πρόταση από 1η Ιουλίου μέχρι 31 Αυγούστου, δηλαδή σε ένα χρονικό διάστημα 2 μηνών, να κάνω ό,τι δεν έκανε οποιοσδήποτε άλλος στη θέση μου, επί 5 χρόνια τουλάχιστον. Αντιλαμβάνεστε ότι για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν γνωρίζει διοίκηση, δεν έχει την επιστημονική κατάρτιση, είναι αδύνατο. Ακόμα και για έναν άνθρωπο που ήταν γνώστης της δημόσιας διοίκησης, ήταν απίθανο. Δεν σας κρύβω λοιπόν, γυρνάω στο σπίτι μου, έτσι συζητάω με τη σύζυγό μου, με απέτρεψε. Συζητάω με φίλους και καλούς συνεργάτες, κάποιοι έτσι με στήριξαν και με στηρίζουν πάντα, οι περισσότεροι με απέτρεπαν. Όμως μέσα μου έβλεπα ότι ο στόχος ήταν πάρα πολύ μεγάλος. Έτσι, αν δεν τα καταφέρναμε, βλέπετε το ποιες θα ήταν οι συνέπειες. Έτσι, το είχε διαβάσει τότε ο Υφυπουργός στο γράμμα, το είχε διαβάσει ο πρόεδρος της Ολυμπιακής Επιτροπής, ο κ. Καπράλος, όλοι οι παράγοντες του αθλητισμού. Θα ήταν μια καταστροφή πραγματικά για τον ελληνικό αθλητισμό. Θα ήμασταν όπως ήταν η Ρωσία. Πολύ απλά. Κανείς Έλληνας αθλητής σε καμία διεθνή διοργάνωση, πολλό δε μάλλον στους Ολυμπιακούς Αγώνες, που ετοιμαζόμαστε έτσι, με επιτυχία για άλλη μια φορά κάτω από την καθοδήγηση των κατάλληλων ανθρώπων να πάμε και φέτος. Καμία συμμετοχή σε διεθνή διοργάνωση, ούτε για τα ομαδικά αθλήματα. Γενικά, μια καταστροφή για τον ελληνικό αθλητισμό. Δεν σας κρύβω λοιπόν ότι έκανα του κεφαλιού μου και είπα όχι, θα το δοκιμάσω. Έτσι, δεν είχα να χάσω, αλλά εάν το πετύχαινα, είχε να κερδίσει η χώρα μου, που για μένα ήταν το πλέον σημαντικό. Και εδώ λοιπόν έρχεται η στιγμή που θέλω να πω προσωπικά ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους ανθρώπους που ακόμα και αν στην αρχή μου είπανε πού πας να μπλέξεις, τελικά στήριξαν την όλη προσπάθειά μου. Μιλάω για την οικογένειά μου, μιλάω για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι αρκετοί από αυτούς συνεργάτες μου σήμερα, μιλάω για όλους αυτούς τους ανθρώπους που στήριξαν, που έβαλαν πλάτη σε όλο αυτό το εγχείρημα. Και για να σας το πάω ένα βήμα παραπέρα, να δείτε το τι ζήσαμε αυτούς τους 2 μήνες, πάλι από μια προσωπική πλευρά και όχι τεχνοκρατική, γιατί στη συνέχεια θα τα δείτε όλα τα δεδομένα του ΕΟΚΑΝ με μεγάλη λεπτομέρεια και όλας από τους άξιους συνεργάτες μου. Πράγματι, αναφέρθηκε κιόλας, ήμουνα στην Πράγα κάποια στιγμή, διακοπές υποτίθεται, έτσι, με τη σύζυγό μου, και όμως όλη τη μέρα ήμασταν με τον κύριο Πέτρου, με τον κύριο Καπράλο, με τον τότε Υφυπουργό, με όλους τους ανθρώπους, με τους ανθρώπους της Ουάντα. Μάλιστα, θυμάμαι, πριν από την Πράγα είχα πάει στην Πάρο και μου λένε, σκεφτείτε, λέει, μάλλον ήμουνα σε ένα μπαλκόνι και έβλεπε ένας της Ουάντα, λέει, έχετε πολύ ωραίο περιβάλλον εκεί πέρα. Του λέω, μα δεν είμαι διακοπές. Προσπαθώ να κάνω 1 εβδομάδα διακοπές και δεν τα καταφέρνω. Γιατί πραγματικά είχαμε δώσει επί 2 μήνες κάθε δυνατή προσπάθεια για να τα καταφέρουμε. Το κλίμα δε, για να σας γυρίσω λίγο πίσω, τις πρώτες μέρες ήταν ως εξής. Πράγματι, αναλαμβάνω 1η του μηνός τον οργανισμό. Μπαίνω στον οργανισμό, μπαίνω στα δωμάτια τότε, τώρα είναι σύγχρονα γραφεία του ΕΟΚΑΝ. Βλέπω στο πρώτο γραφείο αποθήκες, στο δεύτερο γραφείο 2 άνθρωποι, το τρίτο γραφείο άδειο, μου λένε είναι το γραφείο του Προέδρου. Οι 2 άνθρωποι είναι ανάμεσα και που θέλω να τους ευχαριστήσω ιδιαίτερα.
είναι ανάμεσά μας. Είναι η κυρία Αντωνία Κότσια και η κυρία Σοφία Μανολοπούλου, οι οποίες τότε ήταν υπάλληλοι του τότε Υφυπουργείου Αθλητισμού και είχαν δεχτεί, γιατί ήταν οι μόνες που όντως το αγαπούσαν αυτό που κάνανε, είχαν δεχτεί, ήταν οι μόνες να έρθουν σε αυτό το κάτεργο που λεγόταν τότε ΕΟΚΑΝ. Γιατί κανείς από όλους αυτούς τους ανθρώπους που παλιά ασχολούνταν με αυτό το τομέα, δεν ήθελε να έρθει. Και δεν ήθελε να έρθει προφανώς γιατί ήταν δύο άνθρωποι μόνοι που δεν ξέραν τι να κάνουν. Από εκεί λοιπόν αρχίσαμε να χτίζουμε οργανόγραμμα, αρχίζαμε να κάνουμε προσλήψεις, όχι προσλήψεις γενικά, προσλήψεις κατάλληλου προσωπικού, ανθρώπους οι οποίοι δεν θα είχαν ούτε το χρόνο να αναπνεύσουν ή να αποκτήσουν εμπειρία, θα έπρεπε εκεί μέσα σε 2 μήνες να δώσουν τον καλύτερο τους σε αυτό. Αρχίσαμε να στείλουμε πολιτικές, να στείλουμε κατευθυντήριες οδηγίες, να αλλάζουμε, να προτείνουμε στον τότε Υφυπουργό τον κύριο Αυγενάκη να αλλάξει η νομοθεσία 3 φορές. 3 φορές. Περάσαμε 2 τροπολογίες και 1 νόμο, κατόπιν συστάσεις και γενικά να αλλάξουμε, να δημιουργήσουμε ένα οργανισμό από το 0. Θέλω λοιπόν να πω και πάλι, έτσι, επειδή η επιτυχία δεν είναι προσωπική, η επιτυχία είναι όλων των ανθρώπων του ΕΟΚΑΝ, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους, όλους τους συνεργάτες, όλα τα παιδιά του ΕΟΚΑΝ, τα οποία είναι και σήμερα εδώ, για όλη αυτή την προσπάθεια που κάναν από τότε και κάνουν μέχρι και σήμερα. Και θέλω να πω το εξής. Ξέρετε, το πιο εύκολο για μας θα ήταν, μόλις τελείωσε τέλος πάντων αυτή η αξιολόγηση επιτυχώς, το Σεπτέμβριο, να πούμε, εντάξει, τα καταφέραμε, τελειώσαμε, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο, τώρα να κάνουμε όντως διακοπές. Δεν το είδαμε έτσι. Δεν σας κρύβω ότι ουσιαστικά όταν ήρθε η επιτυχία, εκεί πεισμώσαμε η επιτυχία. Δεν ήταν επιτυχία, ήμασταν, εν πάση περιπτώσει, συμμορφούμενοι πλέον απέναντι στην τρόικα της Ουάντα. Και ουσιαστικά βγήκαμε μια χώρα η οποία τηρούσαμε απλά τους κανόνες, τίποτε παραπάνω. Για να μην παίρνουν τα μυαλά μας αέρα, έτσι. Τότε ήμασταν τίποτε παραπάνω. Απλά συμμορφωθήκαμε με τους κανόνες. Αντί λοιπόν να κάτσουμε και να χαρούμε έτσι την τότε επιτυχία, καθίσαμε και δουλέψαμε 3 χρόνια εντατικά, συστηματικά. Σας διαβεβαιώ, όλοι οι συνεργάτες μου του ΕΟΚΑΝ που θα δείτε σε λίγο να σας παρουσιάζει σύντομα ο καθένας στον τομέα του και τις επιτυχίες που έχει φέρει στο γραφείο του, είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν ξυπνάνε και κοιμούνται πραγματικά έχοντας τον ΕΟΚΑΝ το μυαλό τους. Ξυπνάνε και κοιμούνται πραγματικά έχοντας τη σκέψη τους το πώς θα βελτιώσουν αυτή την προσπάθεια. Έχουν ταξιδέψει και έχουν εκπαιδευτεί όσο κανείς υπάλληλος, και το λέει υπεύθυνα αυτό γιατί έχω πολλές καλές επαφές με ομολόγους μου στο εξωτερικό, έχουν εκπαιδευτεί όσο κανείς άλλος. Ξέρετε, το σύνηθες που κάνουμε ή που κάναμε στα ελληνικά δεδομένα, τι είναι? Δεν το κάνω εγώ καλά, ας ρωτήσω δίπλα τον Ιταλό να δω πώς το κάνει, για να το κάνω κι εγώ έτσι. Εμείς δεν κάνουμε πλέον έτσι. Όλα τα παιδιά, όλα τα γραφεία έχουν απευθεία σχέση με τα γραφεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Αντιντόπινγκ. Ό,τι εφαρμόζουμε είναι ό,τι θα εφαρμόζει μια χώρα πρότυπο στο αντιντόπινγκ. Και αυτή είναι η φιλοσοφία μας. Κάπως έτσι κινούμαστε όλα αυτά τα χρόνια και εδώ θέλω να πω ότι ήταν καθοριστική η στήριξη της πολιτείας και στο παρελθόν, αλλά κυρίως και τώρα. Γιατί τώρα δεν είναι τα εύκολα χρόνια. Σας λέω και πάλι να μην έτσι θεωρούμε ότι ουσιαστικά το ότι είμαστε συμμορφούμενοι μας ικανοποιεί. Δεν μας ικανοποιούσε και όλα αυτά τα 3 χρόνια δουλέψαμε και δουλεύουμε για το καλύτερο. Είναι σημαντική λοιπόν η συμβολή και θέλω να το πω έτσι και ενώπιον όλων του Υπουργού Αθλητισμού, του κυρίου Βρούτση, ο οποίος από την πρώτη στιγμή μόλις ανέλαβε μας δήλωσε τη στήριξή του σε αυτή την προσπάθεια και πραγματικά κάνει ό,τι καλύτερο δυνατό για να στηρίξει αυτόν τον οργανισμό. Δεν σας κρύβω δε ότι για μένα ήταν μεγάλη έκπληξη και θέλω να ευχαριστήσω και γι' αυτό.
Ακούσατε πριν ότι για πρώτη φορά αποτυπώθηκε ο αθλητισμός ψηφιακά με την πλατφόρμα του eKouros. Πράγματι είναι μια πάρα πολύ σημαντική πλατφόρμα και θα σας προκαλούσα, έτσι, επειδή είστε άνθρωποι του αθλητισμού, να την επισκεφτείτε. Ακόμα και εμείς που μελετάμε αρκετά και μελετάμε τα διεθνή δεδομένα, δεν σας κρύβω ότι πάρα πολλά δεδομένα τα οποία προέκυψαν από τη συγκεκριμένη πλατφόρμα eKouros δεν τα γνωρίζαμε. Για παράδειγμα, σας λέω κάτι το οποίο μελετάμε ήδη στα τμήματα, γιατί θέλουμε πάντα να είμαστε ένα βήμα μπροστά. Είδαμε ότι η αναλογία αθλητριών με αθλητών, δηλαδή γυναικών με αντρών, είναι αισθητά διαφορετική από ό,τι περιμέναμε. Δεν είναι στο 50-50, είναι 25-75 συγκεκριμένα. Και εκεί ουσιαστικά πρέπει να δούμε και εμείς το πώς θα δουλέψουμε στον τομέα των δειγματοληπτών. Ιδού ένα παράδειγμα κλασικό για να δείτε το πόσο σημαντική είναι αυτή η αποτύπωση, η πρώτη αποτύπωση, ηλεκτρονική αποτύπωση των δεδομένων του αθλητισμού. Και εδώ φτάνω πραγματικά να πω ότι είμαστε ευγνώμονες όλοι στον οργανισμό, γιατί ότι ο Υπουργός αποφάσισε μέσα σε αυτή την πλατφόρμα του ελληνικού αθλητισμού για πρώτη φορά να υπάρχουν τα δεδομένα του αντιντόπινγκ. Πρώτη φορά. Ήμασταν ο μοναδικός οργανισμός και ευχαριστώ διπλά που έτσι αν δείτε σε όλη αυτή την ηλεκτρονική αποτύπωση έχουμε τα δεδομένα μας για τα οποία είμαστε περήφανοι, σημαίνει πάρα πολύ δουλειά. Θα δείτε στη συνέχεια από τους συνεργάτες αναλυτικά τα νούμερα. Θα σας αναφέρω απλά έτσι κάποια ενδεικτικά. Θα δείτε για παράδειγμα από το τμήμα ελέγχων doping, έτσι, ένα δεδομένο που θα δείτε και στο eKouros, είναι το πώς πηγαίνουν οι έλεγχοι στην Ελλάδα. Και εδώ θέλω να κάνω επίσης μια διευκρίνηση. Πράγματι έχουμε αυξήσει τους ελέγχους σε τεράστιο αριθμό εν σύγκριση με το παρελθόν. 2021 περίπου 600, 2023 1.700. Η φετινή χρονιά θα πάει περίπου στους 2.000. Αυτό είναι το ένα δεδομένο. Το δεύτερο όμως δεδομένο που είναι πιο σημαντικό αν θέλετε και που ήθελε και μια πολύ πιο επιστημονική προσέγγιση γιατί έκρυβε κινδύνους ήταν τους ελέγχους τους οποίους κάνουμε να τους κάνουμε στοχευμένα και σωστά και όχι απλά προγραμματισμένα. Μέχρι τώρα τι ήταν συνηθισμένο, γινόταν ένας αγώνας στίβου, πηγαίναμε στους πρώτους νικητές, παρακαλώ περάστε για έλεγχο. Πηγαίναμε στο ποδόσφαιρο, στο μπάσκετ, μόλις τελείωνε ένας αγώνας, περάστε για έλεγχο. Δηλαδή εντός αγώνων. Πλέον η λογική άλλαξε, εκεί ουσιαστικά συμβαδίζουμε πλέον με τα παγκόσμια δεδομένα, αυξήσαμε πάρα πολύ τους εκτός αγώνων ελέγχους. Το οποίο έκρυβε ένα κίνδυνο. Δεν σας κρύβω ότι είτε είχαμε μια αγωνία, ειδικά εάν δεν παράλληλα τρέχαμε σωστά την ενημέρωση του υψηλού επίπεδου αθλητών, που είναι οι κυρίως ελεγχόμενοι, είχαμε ένα κίνδυνο από εκεί που ήμασταν σε χαμηλά σχετικά επίπεδα, 0,52% είναι τα θετικά τα οποία έχουμε, να φτάσουμε σε πολύ ψηλά επίπεδα, εάν ο κόσμος του αθλητισμού δεν είχε ενημερωθεί για την αλλαγή αυτή του μοντέλου. Μεγάλη μας επιτυχία, και αυτό αποτυπώνεται και στο eKouros, είναι ότι ακριβώς επειδή δουλέψαμε σωστά, μεθοδευμένα, σε συνεργασία με όλους τους φορείς του αθλητισμού, Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, Παραολυμπιακή Επιτροπή, όλες τις ομοσπονδίες, καταφέραμε, ενώ οι μισοί έλεγχοι πλέον γίνονται ευνηδιαστικά, δηλαδή πηγαίνουμε στο σπίτι του αθλητή την ώρα που προπονείται, πηγαίνουμε την ώρα που προπονείται μια ομάδα, εν τούτης παραμένουμε σε πολύ χαμηλά ποσοστά θετικών δειγμάτων. Και μάλιστα πρέπει να σας πω ότι εν σύγκριση με το 2022, αν θυμάμαι καλά, έχουμε και μια περαιτέρω πτώση. Άρα μιλάμε ότι στην Ελλάδα πρέπει να είμαστε περήφανοι, γιατί έχουμε πλέον έναν καθαρό αθλητισμό με τη βούλα. 0,42% θετικά. Θα συμφωνήσω ότι το 0% δεν υπάρχει, θα είναι τοπικό, και να προσθέσω, θα σημαίνει κιόλας ότι δεν κάνουμε και σωστά τη δουλειά μας, για να είμαστε ειλικρινείς. Αλλά το ότι
ουσιαστικά έχουμε καταφέρει, έχουμε αλλάξει το μοντέλο, έχουμε εφαρμόσει πλήρως τα αυστηρότερα επιστημονικά δεδομένα που υπάρχουν σε παγκόσμιο επίπεδο, ουσιαστικά μας κάνει να πιστεύουμε ότι νέο ελληνικός αθλητισμός δεν μπορεί, δεν πρέπει και δεν θα είναι ο δαχτυλοδεικτούμενος αθλητισμός που ήταν στο παρελθόν. Θα μου επιτρέψετε να πω 2 λόγια για το μέλλον και να κλείσω εδώ, γιατί θα ακούσετε πολύ πιο εμπεριστατωμένα τα θέματα στη συνέχεια. Να σας πω ότι πρώτα απ' όλα πρόθεσή μας είναι να δώσουμε μεγάλη σημασία στην εκπαίδευση. Η εκπαίδευση για μας είναι το α και το ω, είναι η πρόληψη και πραγματικά θέλουμε να προχωρήσουμε σε εκπαιδευτική διαδικασία σε όλα τα επίπεδα. Από τα σχολεία, τα πανεπιστήμια, και εδώ θέλω να ευχαριστήσω γιατί έχουμε εκπροσώπους τους εδώ, μάλιστα είδα και αρκετούς καθηγητές από τα πρώην ΤΕΦΑ, νυν ΣΕΦΑ, και φυσικά στον κόσμο του αθλητισμού, και εδώ θέλω να ευχαριστήσω, γιατί πραγματικά είναι συμμαχοί μας σε αυτή την προσπάθεια, όλες τις ομοσπονδίες οι οποίες ανταποκρίνονται θετικά στο κάλεσμά μας να προχωράμε σε ενημέρωση για τα θέματα του αντιντόπινγκ. Και φυσικά ένα επόμενο βήμα είναι αυτή η ενημέρωση να πάει σε όλη την ελληνική κοινωνία, γιατί όλη η ελληνική κοινωνία πρέπει να μάθει ότι αθλητισμός είναι καλό, και σας το λέω και ως γιατρός, και για το πνεύμα μας και για το σώμα μας όταν είναι καθαρός. Η εκπαίδευση λοιπόν θα είναι ένας βασικός πυλώνας για το επόμενο διάστημα. Δεύτερον, εξωστρέφεια. Κάτι που δεν προλαβαίναμε να κάνουμε, αν θέλετε, στο παρελθόν, και κάτι για το οποίο είμαστε έτοιμοι 100% πλέον. Έχουμε διεθνείς συνεργασίες, θα τις αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο, ακόμα εκκρεμεί με τον κύριο Πέτρου, με τον οποίο συνεργαζόμαστε άτυπα εδώ και χρόνια, είναι ο συμπαραστάτης μας. Καταρχάς, για να σας είμαι ειλικρινής, είναι προσωπικός μου φίλος εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τότε που ερασιτεχνικά ασχολιόμουν με το αντιντόπινγκ το 2004, 5, 6, προδίδω και ηλικίες τώρα. Λοιπόν, εκκρεμεί το μνημόνιο συνεργασίας με την Κύπρο. Δεν ξέρω αν θα σας προλάβουν, γιατί μου είπαν ότι θα γίνει μια επίσκεψη του Πρωθυπουργού, νομίζω, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, και μας ζήτησαν από εκεί επίσης να υπογράψουμε μνημόνιο συνεργασίας, να τους μεταδώσουμε την τεχνογνωσία μας. Εμείς έτσι και θα είναι διαφορετικό το μνημόνιό μας, και φυσικά να μπορέσουμε πραγματικά αυτό που πετύχαμε εμείς να το μοιραστούμε με όσο το δυνατόν περισσότερες χώρες, όσο το δυνατόν περισσότερους φορείς, περισσότερους οργανισμούς, με τα ελληνικά πανεπιστήμια, να προχωρήσουμε επιστημονικές έρευνες. Ήδη για πρώτη φορά πριν 2 μήνες ιδρύσαμε και τμήμα επιστημονικής υποστήριξης. Μια εξαιρετική επιστήμονας ασχολείται με ερευνητικό κομμάτι. Θέλουμε να δούμε τις βλαπτικές συνέπειες στην υγεία που έχουν ακόμα και νεότερες ουσίες που χρησιμοποιούνται. Θέλω να πω ότι θα αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο, και είμαστε περήφανοι βέβαια για τμήματα που έχουμε αναπτύξει, όπως είναι το πληροφοριών και ερευνών. Να σας θυμίσω ότι αυτό το τμήμα πήρε το περίφημο βραβείο που όλοι μάθατε από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Αντιντόπινγκ, πραγματικά για μια εξαιρετική συνεργασία που έχουμε με όλους τους φορείς, και ειδικά την ελληνική αστυνομία που βλέπω εδώ και εκπρόσωπό της, το οικονομικό τμήμα της ελληνικής αστυνομίας, γιατί ξέρετε, αντιντόπινγκ δεν είναι μόνο οι αθλητές, είναι κυρίως το να πηγαίνουμε στην πηγή, και μάλιστα πρόσφατα είδα και καινούριο δημοσίευμα, είχα κάποια ενημέρωση, να πω την αλήθεια, και πριν το δω σαν δημοσίευμα. Έγινε μια εξαιρετική συνεργασία και στη Θεσσαλονίκη, έγινε επίσης και από την οικονομική αστυνομία, έγινε ένα ακόμα, έτσι να το πω, εκλαϊκευμένα ντου σε κάποια αποθήκη, έτσι, και βρέθηκε μεγάλη ποσότητα αναβολικών, κάτι το οποίο, όπως βλέπετε όλο και πιο συχνά στις ειδήσεις να υπάρχει, και αυτό ακόμα δεν είναι τυχαίο. Δεν θέλω να καταχραστώ το λόγο, το χρόνο κυρίως. Θέλω να ευχαριστήσω και πάλι για μια ακόμη φορά όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ. Θέλω να σας πω ότι πραγματικά θα δείτε από όλα τα τμήματα μια εξαιρετική δουλειά που κάνουν, και να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά όλους που βρίσκεστε εδώ, και να καλέσω στο βήμα έναν
τους συνεργάτες, οι οποίοι νομίζω θα σας αποδείξουν για όλα αυτά τα καλά λόγια που ακούσαμε από εσάς, ότι όντως έχετε δίκιο που τα λέτε. Σας ευχαριστώ και πάλι. Ο κύριος Ροδινός, νομίζω, είναι... Ωραία, ο κύριος Ροδινός να ακολουθήσει. Σας ευχαριστώ πολύ.